Καλησπέρα σε όλους. Θα ξεκινήσουμε σε 5 λεπτά. Καλησπέρα και από εμάς. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έχουμε και chat που μπορείτε να μας γράψετε. Βλέπουμε ήδη Αθηνά. Καλησπέρα Αθηνά. Γεια σου Στέφανε. Και τρέχουν 3 polls. Βέβαια, θέλουμε τις απαντήσεις σας. Δεν έχουμε λόγο. Και δεύτερη Αθηνά. Πώς το κάναμε αυτό? Γεια σου Γιώργο, γεια σου Βασίλη. Πες μου τι γράφει και τρίτη Αθηνά. Όχι, εντάξει. Γεια σας, γεια σας. Μέχρι να ξεκινήσουμε, μπείτε όλοι ψηφίστε στα poll, να δούμε από κάτω, όπως το κοιτάτε αριστερά, έχει poll, questions και chat. Οπότε μπείτε ψηφίστε και στα poll, για να δούμε λίγο πώς διαμορφώνεται έτσι η εμπειρία σας με τα marketplace μέχρι τώρα. Και κατά τη διάρκεια μπορείτε να μας γράφετε στο chat ή να σηκώνετε το χέρι για να το συντονίσουμε. Γεια σου Γιώργο, γεια σου Ελίνα. Περιμένουμε, για όσους μπήκατε τώρα, να σας πω ότι περιμένουμε 2-3 λεπτάκια ακόμα και θα ξεκινήσουμε. Καλυψού, δώσε μας μερικά live στατιστικά έτσι για να έχουμε εικόνα. Πώς είμαστε τώρα? Γεια σου, Σία. Για τα polls. Απαντάνε. Για πάμε όλοι να απαντήσουμε. Πόσα άτομα είμαστε τώρα μέσα? Για να έχουμε μια εικόνα έτσι. Λοιπόν, τώρα είμαστε 35 άτομα. Ωραία. Αλλά έχουμε αρκετούς ακόμη που έχουν γραφτεί. Απλά λόγω ώρας, φαντάζομαι κάποιο call μπορεί να αργήσει λίγο να τελειώσει και τα λοιπά, οπότε θα δώσουμε ένα ακαδημαϊκό 5 λεπτό, εννοείται. Γεια σου, Σέργιο Βασιλική. Και η Μαρκέλα εδώ μας γράφει. Γεια σου, Μαρκέλα. Καλησπέρα, Άννα. Έχουμε ξεκινήσει να έχουμε ήδη votes στα polls, έτσι, οπότε μπείτε να ψηφίσετε στα polls. Να δούμε... Άμε. Και έχουμε και μια διαφωνία με τον Γιάννη. Δεν θα σας την αποκαλύψουμε, βέβαια, εννοείται αυτό, για τις απαντήσεις, αλλά με βλέπω να χάνω. Γι' αυτό θέλω να ψηφίσετε. Εγώ ήδη έχω αρχίσει και βλέπω ενδιαφέρον νούμερα. Ισχύει. Στο τέλος θα σας πούμε τις σωστές απαντήσεις. Οι σωστές για τον καθένα. Λοιπόν, δίνουμε άλλα 2 λεπτά να πάει 5 και 6. Σύμφωνα με το δικό μου ρολόι είναι 5 και 4, οπότε θα ξεκινήσουμε 5 και 6. Προφανώς δεν υπάρχουν έτσι λάθος και σωστές απαντήσεις. Μπείτε να δούμε λίγο την εικόνα που υπάρχει γενικότερα. Έχει πάντως ένα ενδιαφέρον, όντως, το πώς κινούνται. Φαίνεται δηλαδή όντως ότι η διαχείριση του stock και το marketplace είναι τα βασικότερα, το know-how του marketplace είναι τα βασικότερα προβλήματα. Στα marketplace που μας ενδιαφέρουν περισσότερο είναι πρώτα το Scrooge και μετά η Amazon. Και αν πουλάμε ήδη σε marketplace, περισσότερο είναι στο ναι ενεργά. Ενώ στο όχι ακόμα είναι στο 32%. Μπράβο σας. Μπράβο σας που είστε ενεργά μέσα. Και θα βοηθήσουμε και όσους δεν είναι ακόμη ενεργοί να γίνουν. Με τον σωστό τρόπο. Γιατί μπορεί να είναι και παγίδα, έτσι. Οπότε είμαστε εδώ σήμερα για να μάθουμε τους σωστούς τρόπους.
Νομίζω να ξεκινήσουμε σαστά. Νομίζω πως είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Έτσι κι αλλιώς, όποιος μπει στη συνέχεια θα μας κάνει join από εκεί που θα είμαστε. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους και επίσημα. Σας ευχαριστούμε πολύ για το χρόνο σας σήμερα και που είστε εδώ. Ονομάζομαι Καλυψό Μανολιά, είμαι Head of Marketing για την Base Ελλάδας. Και διοργανώσαμε αυτό το webinar έχοντας insights και εμπειρία ως Base από περισσότερες από 20 αγορές τις οποίες δραστηριοποιούμαστε και σε μια περίοδο που το e-commerce αλλάζει ίσως πιο γρήγορα από ποτέ και οι πωλήσεις μόνο μέσα από ένα e-shop για τους sellers πλέον δεν αρκούν. Τα marketplaces αποκτούν εννοείται όλο και σημαντικότερο ρόλο στην ανάπτυξη των brands αλλά και των retailers. Και με την είσοδο ξένων marketplace στην ελληνική αγορά, όπως Trendyol, Temu, θεωρήσαμε ότι είναι η κατάλληλη στιγμή να σας φέρουμε σε επαφή με τους καταλληλότερους ανθρώπους, που τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γιάννη, Τζέρι, Ιωάννα, σας ευχαριστούμε πολύ για το σημερινό σας χρόνο και τα insights και όλη αυτή τη γνώση που θα μοιραστείτε μαζί μας. Οπότε δίνω εγώ τον λόγο στο Γιάννη. Γενικότερα θα ήθελα να σας συστήσω και τον Γιάννη σαν host στα webinar μας. Ξέχασα να σας πω πως αυτό είναι το πρώτο από μια σειρά webinars που θα ακολουθήσουν. Οπότε σταματάω με την εισαγωγή για να περάσουμε στα πιο ενδιαφέροντα θέματα και κομμάτια. Λοιπόν, Γιάννη, ξεκινάμε. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ, Καλυψό, για την πρόσκληση και όλους όσους παραβρεθήκατε σήμερα. Είμαι σίγουρος ότι θα βρείτε πολύ ενδιαφέρουσα τη σημερινή συζήτηση. Έτσι και τα διαδικαστικά θα ξεκινήσουμε μαζί να δούμε μερικά πράγματα για την ελληνική αγορά και στη συνέχεια ο Τζέρεμι και η Ιωάννα θα αναλάβουν να σας πούνε περισσότερα για το συνολικότερο κομμάτι των marketplaces και συγκεκριμένα πώς μπορούμε να μπούμε σε marketplaces και τι χρειάζεται να προσέξουμε. Καθ' όλη τη διάρκεια μπορείτε να κάνετε ερωτήσεις, είτε γράφοντάς μας στο chat, είτε σηκώνοντας το χέρι και στην κατάλληλη στιγμή θα δούμε τώρα πώς θα γίνει αυτό. Αν θα πάρετε το λόγο θα πρέπει να το γράψετε. Παράλληλα, κοιτώντας κάτω θα βρείτε τα polls όπου σας παρακαλούμε να μπείτε να ψηφίσετε. Ήδη έχουν ξεκινήσει να ψηφίζουν και θα μας δείξει έτσι αρκετά ενδιαφέροντα πράγματα. Οπότε νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Θα σας κάνω λοιπόν πρώτα εγώ μια σύντομη παρουσίαση. Είναι γύρω στις 300 slides, μην ανησυχείτε, δεν θα μας πάρει πολύ. Όχι, εντάξει. Όπως είπαμε λοιπόν, θα ξεκινήσουμε να μιλάμε για την ελληνική αγορά. Η ελληνική αγορά λοιπόν αναμένεται, το ελληνικό e-commerce αναμένεται να έχει το δεύτερο μεγαλύτερο growth στην Ευρώπη, μπροστά από την Ισπανία, με 11,4%. Και είμαι σίγουρος ήδη ότι περισσότερο αναρωτιέστε πού είναι αυτό το growth, γιατί δεν το βλέπουμε όλοι στα e-shop μας, στις παραγγελίες μας. Η αλήθεια είναι ότι η Ελλάδα, ακριβώς επειδή έχει πολύ μεγάλη ανάπτυξη στο e-commerce για αρκετά συνεχόμενα χρόνια, ήδη αποτελεί στόχο για τα ξένα marketplaces να έρθουν στην Ελλάδα. Ξέρουμε ήδη ότι οι Έλληνες ψωνίζουν και από Amazon και από eBay. Ήδη έχουν μπει αρκετά δυνατά στην Ελλάδα και κάποια πολωνικά marketplaces, κάποια γερμανικά marketplaces. Φυσικά έχουμε και τουρκικά και κινέζικα marketplaces, τα οποία στοχεύουν στην ελληνική αγορά. Οπότε, όπως καταλαβαίνουμε, υπάρχει και μια πολύ σοβαρή ανάγκη να αρχίσουν και οι Έλληνες να επεκτείνονται προς το εξωτερικό. Και δεν υπάρχει καταλληλότερη στιγμή από τώρα, καθώς, όπως ήδη οι περισσότεροι ίσως να γνωρίζετε, από αρχές Ιουλίου η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει αποφασίσει να βάλει ένα τέλος 3 ευρώ ανά δέμα από τις τρίτες χώρες, άρα κυρίως μιλάμε για Κίνα ή ασιατικές χώρες. Οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι και μια μεγάλη ευκαιρία, καθώς θα έχουμε και καθυστερήσεις αλλά και αυξημένα κόστη από εκεί. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία να αρχίσουμε να πουλάμε εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ήδη συγκεκριμένοι έχουν κάνει κινήσεις προς Ευρωπαίους sellers, θα σας πει περισσότερα στη συνέχεια και ο Τζέρι με την Ιωάννα. Επειδή είμαι σίγουρος ότι κοιτώντας αυτό το slide έχετε μια απορία, ποια είναι η πρώτη χώρα, εφόσον σας δείχνω μόνο τη δεύτερη και τη τρίτη. Η πρώτη χώρα λοιπόν, που αναμένεται να έχει το μεγαλύτερο growth στην Ευρώπη είναι η Βουλγαρία, η οποία αναμένεται να έχει 14,2%. Προφανώς το βασικότερο κίνητρο, η βασικότερη κινητήρια δύναμη για αυτό το growth είναι η είσοδος που στο ευρώ
από πρώτο που έχει η Βουλγαρία, οπότε είναι πολύ πιο εύκολο να κάνει και διασυνοριακό εμπόριο. Δηλαδή, δεν χρειάζεται πλέον να έχουμε συνάλλαγμα, να έχουμε κόστος συναλλάγματος και τέτοια πράγματα. Άρα, λοιπόν, αναμένεται να έχει πολύ περισσότερο growth. 2 λόγια για εμάς. Είμαι ο Γιάννης Κιπελής, ιδρυτής της Upcommerce. Η Upcommerce αποτελείται από 3 εταιρείες, όπου είναι μια εταιρεία συμβουλευτικής, μια κλασική εταιρεία όπου έχει να κάνει με digital marketing και ακόμα μια εταιρεία εκπαίδευσης, όπου εκπαιδεύουμε μέσα στο EL Hub ανθρώπους που θέλουν να γίνουν e-commerce managers ή ανθρώπους που έχουν ένα μικρό e-shop και θέλουν να κάνουν τα πρώτα τους βήματα. Και είμαστε πρώτοι πιστοποιημένοι partners του Scrooge. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι αναλαμβάνουμε καταστήματα μέσα στο Scrooge, χρησιμοποιώντας τα εργαλεία του Scrooge για να έχουμε growth στο τζίρο τους, αλλά και να προστατεύσουμε την κερδοφορία τους. Πάμε λοιπόν αμέσως να δούμε τα πρώτα νούμερα από την ελληνική αγορά. Τα βασικά νούμερα λοιπόν είναι ότι μιλάμε για 32.000 e-shop, μιλάμε για ένα τζίρο ο οποίος ξεπερνάει τα 32 δισεκατομμύρια, για τον online τζίρο πάντα, έτσι. Έχουμε 7,5 εκατομμύρια χρήστες στα social media, ενώ το 95% των Ελλήνων είναι mobile users. Έχουν δηλαδή κινητό και μάλιστα κινητό με πρόσβαση έτσι, σε ίντερνετ. Δεν μιλάμε για παλιότερες τεχνολογίες. Και οι Έλληνες λοιπόν ψωνίζουν online, αλλά τι ψωνίζουν, τι προτιμάνε να ψωνίζουν. Οι περισσότεροι λοιπόν, σε ένα ποσοστό που ξεπερνάει το 60%, ψωνίζουν εισιτήρια. Και εισιτήρια, όταν εννοούμε εισιτήρια, είναι για εκδηλώσεις. Το travel είναι ξεχωριστή κατηγορία, τα αεροπορικά και τα ξενοδοχεία, ρούχα, electronics και το φαγητό, το οποίο είναι μια κατηγορία η οποία έχει αρχίσει να ανεβαίνει πάρα πολύ, είτε στο κομμάτι του να παραγγείλω από τις γνωστές πλατφόρμες φαγητό, είτε στο κομμάτι του να πάρω online groceries, online supermarket και να έρθει στο σπίτι μου. Μια υπηρεσία η οποία πριν την καραντίνα δεν υπήρχε, αλλά πλέον έχει ανθίσει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Τι τρόπους πληρωμής προσφέρουν τα ελληνικά e-shop? Σχεδόν όλα τα e-shop προσφέρουν αντικαταβολή, πληρωμή με κάρτα σε ένα ποσοστό που ξεπερνάει το 95%, ενώ η αντικαταβολή προσφέρεται περίπου από το 80% των e-shop. Ξέρω ότι οι περισσότεροι οι οποίοι έχετε ένα e-shop δεν την πολύ συμπαθείτε και ξέρω και τους λόγους. Παρ' όλα αυτά σκεφτείτε ότι το Temu στέλνει με αντικαταβολή από Κίνα στην Ελλάδα. Είμαστε η πρώτη χώρα η οποία το δοκίμασε πιλωτικά και αν πάει καλά θα πάει και στα Βαλκάνια σίγουρα, όπου σε όλα τα Βαλκάνια συνολικά το cash on delivery είναι αρκετά υψηλή μέθοδος. Τραπεζική κατάθεση, PayPal, digital wallets, εδώ τα digital wallets είναι Apple Pay, Google Pay και όλα αυτά, ενώ βλέπουμε ότι έχει αρχίσει να ανεβαίνει πάρα πολύ το Buy Now, Pay Later, είναι οι λύσεις όπως είναι η Klarna ή όπως είναι η TBI και πλέον και η Payzy, η ελληνική, όπου προσφέρουν λύσεις όπου ουσιαστικά μπορεί κάποιος να πάρει κάτι τώρα και να το πληρώσει σε 3 άτοκες δόσεις. Λοιπόν, είδαμε λοιπόν πριν τι προσφέρουν τα e-shop. Πάμε τώρα να δούμε τι επιλέγουν οι καταναλωτές. Άρα λοιπόν οι καταναλωτές προτιμούν το cash on delivery, δηλαδή την αντικαταβολή, αλλά βλέπουμε ότι αυτό το ποσοστό χρόνο με το χρόνο μειώνεται. Και ήδη από εκεί που ήταν στο 60% πλέον έχει πέσει κάτω από το 50% και αναμένουμε να μειωθεί ακόμα περισσότερο. Η κάρτα είναι σε ένα ποσοστό, ήταν στο 30%, πλέον έχει πάει στο 35%. Το bank transfer παραμένει σταθερό και η PayPal θα λέγαμε ότι παραμένει σταθερή. Ενώ βλέπουμε μια αύξηση και στις εναλλακτικές μεθόδους και αναμένουμε το επόμενο διάστημα όσο υπάρχει περισσότερο η τεχνολογική εξέλιξη να εμφανιστούν και περισσότερα τρόποι πληρωμής. Πώς είναι το μέσο καλάθι? Το μέσο καλάθι από 61 ευρώ που ήταν το 2024 έχει πάει στα 68 ευρώ, που είναι μια αρκετά έτσι, μεγάλη άνοδος. Παρ' όλα αυτά, βλέπετε κανονικά, γιατί μου γυρίζει η οθόνη. Με βλέπετε κανονικά, καλτσό? Ναι, τώρα βλέπουμε κανονικά. Ωραία. Άρα, λοιπόν, το μέσο καλάθι ανέβηκε από τα 61 ευρώ στα 68. Καταλαβαίνουμε
βέβαια ότι ένα μεγάλο κομμάτι οφείλεται και στον πληθωρισμό, αυτό που λέμε συνολικότερα ακρίβεια, ότι όλα έχουν ακριβήνει, οπότε είναι λογικό και οι τιμές συνολικά να έχουν ανέβει. Παρ' όλα αυτά, αυτό είναι μόνο ένα κομμάτι. Το υπόλοιπο κομμάτι είναι όντως growth, ότι ο κόσμος ψωνίζει περισσότερο και πιστεύετε περισσότερο το online. Το μέσο e-shop έχει συνεργάζεται με 2,5 courier partners, άρα λοιπόν μιλάμε είτε για lockers είτε για courier partners, με το 85%, δηλαδή σχεδόν 85,9% σχεδόν 86% να είναι delivered on time, στην ώρα τους. Βλέπουμε ότι στα νησιά, όλος παραδόξως, ο χρόνος, υπάρχει μια διαφορά μεταξύ παράδοσης νησιών και στην υπηρετική Ελλάδα, αλλά βλέπουμε ότι από το 24 στα 25 παρατηρήθηκε μεγάλη άνοδος και στα δύο, αλλά στα νησιά πολύ μεγαλύτερη. Κάτι το οποίο μας δείχνει ότι συνολικότερα, παρόλο που μετά την καραντίνα έχουν περάσει τόσα χρόνια και έχουν γίνει τόσες επενδύσεις, ότι συνεχίζει να υπάρχει θέμα στο last mile. Και ένα επίσης κομμάτι το οποίο έχουμε πάντα στο μυαλό μας είναι το returned ως undelivered. Άρα, λοιπόν, αυτό ουσιαστικά που εμείς στη γλώσσα του e-commerce ονομάζουμε απαράδοτα, στέλνουμε κάτι με αντικαταβολή και δεν πηγαίνει να το παραλάβει κάποιος. Ο μέσος όρος είναι στο 7,5%. Προφανώς υπάρχουν πάρα πολλοί παράγοντες, όπως είναι το τι είναι αυτό το είδος, η τιμή, αλλά έχουμε δει ότι ένας πολύ σημαντικός ρόλος είναι και η ταχύτητα και έχουμε δει συγκεκριμένα ότι αν φτάσει το δέμα μέσα σε 48 ώρες, τότε το ποσοστό των απαράδοτων πέφτει στο 6,1, ενώ αν περάσουν τις 72 ώρες, αυτό το ποσοστό από 6,1 γίνεται 7,8, άρα μιλάμε σχεδόν 30% διαφορά. Άρα καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικό κομμάτι είναι η ταχύτητα και καταλαβαίνουμε και πόσο ανησυχητικό είναι αυτό που είδαμε ένα slide πίσω, ότι δηλαδή όσο περνάει ο καιρός, χρόνο με το χρόνο, η ταχύτητα παράδοσης όλο και αυξάνεται. Αναμένουμε λοιπόν να γίνουν επενδύσεις στο χώρο του last mile με σκοπό να έχουμε πιο γρήγορο delivery. Σχετικά με τα lockers τώρα, τα lockers είναι σχεδόν στο 25%. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μια μεγάλη εταιρεία η οποία ασχολείται μόνο με lockers, δίνει το Scrooge τη δυνατότητα να υπάρξει παράδοση στα Scrooge lockers και παράλληλα υπάρχουν και οι couriers οι οποίες έχουν την παράδοση στα lockers. Και πάμε τώρα να δούμε μερικά δεδομένα για το Scrooge μέσα από τα νούμερα που μας έχει μοιραστεί η ομάδα του Scrooge. Λοιπόν, ξεκινάμε λοιπόν με ένα slide το οποίο είναι από τα αγαπημένα μου slide και αν κρατήσετε και κάτι από το δικό μου το intro, κρατήστε αυτό, το γιατί πρέπει να πουλάμε σε marketplaces, γιατί δεν πρέπει να τα αγνοούμε. Και το λέω αυτό και το τονίζω πάντα, γιατί είναι αρκετοί αυτοί οι οποίοι για τους δικούς τους λόγους θέλουν να τα αποφύγουν. Λοιπόν, βλέπουμε λοιπόν ότι στην Ευρώπη περίπου το 61% του online τζίρου γίνεται μέσα σε marketplace. Οποιασδήποτε μορφής marketplace, είτε αυτό είναι οι πλατφόρμες τύπου η Food Vault, είτε είναι τα marketplaces εσωτερικού, εξωτερικού, όλα μαζί, έχουν περίπου το 61%. Και βλέπουμε ότι αυτή η τάση year over year αυξάνεται. Από εκεί δηλαδή που ήταν στο 56%, έχει πάει στο 61%. Στην Ασία είναι το νούμερο ασύλληπτο, είναι στο 97% με την τάση και εδώ να ανεβαίνει. 97% σημαίνει ότι σχεδόν όλες οι παραγγελίες γίνονται μέσα από marketplaces. Και στην Αμερική βλέπουμε ότι τα νούμερα είναι στο 67%, κοντά στο 70%, κυρίως επηρεασμένα από την Νότιο Αμερική. Βόρειος Αμερική είναι πολύ κοντά στα ευρωπαϊκά νούμερα, σαν νοοτροπία. Άρα, λοιπόν, αν εμείς αποφασίσουμε ότι αγνοούμε τα marketplaces, απευθείας αγνοούμε το 60% των ανθρώπων οι οποίοι ψωνίζουν online. Αυτό και μόνο σας δείχνει ότι πρέπει να μπούμε στα marketplaces με μια σωστή στρατηγική, με το σωστό τρόπο, με τη σωστή τιμολογιακή πολιτική, έτσι, όχι να μπαίνουμε μέσα, αλλά σίγουρα δεν γίνεται να τα αγνοήσουμε. Το Scrooge, λοιπόν, μας λέει ότι το μέσο καλάθι του είναι στα 52 ευρώ.
τώρα μιλάμε για την Ελλάδα, για την ελληνική αγορά, οι κατηγορίες οι οποίες έχουν το μεγαλύτερο growth ήταν το health and beauty, ό,τι έχει να κάνει με το σπίτι και τον κήπο, τεχνολογία και fashion με πιο χαμηλή άνοδο, αλλά και αυτή κατέγραψε διψήφια άνοδο από το 24 στο 25. Τι ψάχνει ο κόσμος στο Scrooge? Οι μεγαλύτερες αναζητήσεις είναι τα κινητά, sneakers και τα αθλητικά παπούτσια. Το FBS, η δυνατότητα να στείλουμε κάτι στην αποθήκη του Scrooge, αποτελεί αυτή τη στιγμή το 10% των συνολικών παραγγελιών. Το νούμερο είναι πολύ μεγάλο, αν αναλογιστούμε ότι οι μεγαλύτερες κατηγορίες δεν έχουν μπει ακόμα στο FBS, όπως το fashion, για παράδειγμα, δεν έχει μπει στο FBS. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ακόμα και με επιλεγμένους κωδικούς αρχίζει να παίρνει μεγάλο μερίδιο. Και ένα τελευταίο νούμερο είναι ότι περίπου 1.400 εταιρείες ξεπέρασαν τις 100.000 τζίρο μέσα στο marketplace. Προχωράμε με την κυπριακή αγορά. Εδώ λοιπόν έχουν 90% year over year growth, ενώ η μέση τιμή είναι στα 78 ευρώ, σαφώς μεγαλύτερη από την ελληνική. Ο κόσμος προτιμάει να πληρώνει με κάρτα σε ένα ποσοστό 90%, ενώ η Revolut έχει το 8% των συνολικών πωλήσεων. Οι top κατηγορίες σε αναζητήσεις είναι, όχι σε αναζητήσεις, σε όγκο πωλήσεων είναι τα sneakers, τα αρώματα, τα supplements, που είναι τα food supplements, δηλαδή ουσιαστικά η κρεατίνη και όλα αυτά τα συμπληρώματα διατροφής, και οι θήκες κινητών. Ένα εντυπωσιακό στατιστικό είναι ότι το 83% των ανθρώπων που ψώνησαν με το Scrooge ψωνίσανε από χώρες εκτός Κύπρου. Φυσικά η Ελλάδα εδώ έχει τη μερίδα του λέοντος, έχει το μεγαλύτερο ποσοστό. Πάμε και στην ρουμανική αγορά. Εδώ τα νούμερα είναι πιο λίγα. Έχουν ένα 80% year over year growth. Και οι top κατηγορίες τους είναι sneakers, είναι ό,τι έχει να κάνει πάλι με συμπληρώματα, αθλητικά παπούτσια, τσάντες. Αξίζει να πούμε ότι μέσα από το Scrooge οποιοσδήποτε μπορεί να πουλήσει σε αυτή τη στιγμή Κύπρο, Ρουμανία, Βουλγαρία και σύντομα και στην Γερμανία. Και αξίζει να κάνουμε και μια μικρή αναφορά και στο One Stop Shop, όπου ουσιαστικά μας δίνει τη δυνατότητα να πουλήσουμε με το ΦΠΑ της χώρας προορισμού. Άρα, λοιπόν, επειδή οι Κύπροι και οι Ρουμάνοι έχουν χαμηλότερο ΦΠΑ από εμάς, πουλάμε στο δικό τους ΦΠΑ και έτσι γινόμαστε πιο ανταγωνιστικοί. Λοιπόν, αυτά τα λίγα από μένα. Να δούμε αν υπάρχει κάποια ερώτηση πριν... Υπάρχουν κάποια σχόλια, Γιάννη, ναι, γιατί... Εγώ θα να κλείσω την προβολή μου και να... Λοιπόν, το θέμα είναι ότι στην Αμερική έχουν σταθερούς και τιμολογικές πολιτικές. Από το Scrooge περιμένεις κάθε χρόνο να γίνεται αύξηση στην προμήθεια, ποτέ μείωση. Κοίταξε, η αλήθεια είναι όντως ότι έχουν αλλάξει οι ώρες, ας μην κρυβόμαστε πίσω το δάχτυλό μας, αλλά αυτό δεν συμβαίνει μόνο στο Scrooge, έτσι. Δηλαδή, πολύ πρόσφατα διάβαζα ένα άρθρο που λέει, θα μας τα πει καλύτερα και ο Τζέρι σίγουρα μετά, αλλά και η Amazon κατά καιρούς αναπροσαρμόζει τις στρατηγικές της, και διάβαζα λοιπόν που έλεγε ακριβώς πόσο μια αλλαγή που έκανε πάνω στη χρέωση του last mile, πόσο πολύ επηρέασε του FBA, πόσο πολύ επηρέασε τα καταστήματα. Οπότε, ναι, αλλάζουν κάθε χρόνο οι όροι, αλλά οι όροι αλλάζουν και οι όροι αλλάζουν και στα υπόλοιπα. Εδώ μας λένε ότι έχουμε αλλαγή. Όπα, χαμός έγινε. Λοιπόν, κάθε μήνα ότι υπάρχει Kinder έκπληξη. Λοιπόν, να ξέρετε, ένα χαρακτηριστικό είναι ότι συνήθως οι μεγάλες αλλαγές γίνονται με την αρχή του χρόνου, γιατί εκεί ανανεώνονται και οι περισσότερες ετήσιες συμβάσεις. Οπότε, μέσα κατά τη διάρκεια του χρόνου, οι αλλαγές είναι πιο μικρές συνήθως. Οι πιο μεγάλες αλλαγές γίνανε όταν γύρισε στο FBS το μοντέλο και ουσιαστικά όταν γύρισε εντελώς σε marketplace. Έχουμε 4% του τζίρου για αποζημιώσεις, δηλαδή κατεστραμμένα προϊόντα τα πετάμε.
Όταν πάω να κόψω απόδειξη λιανικής προς Ρουμανία, θα πρέπει να κόψω μεροκάνη. Ναι, πολύ σωστά, Αβραάμ. Όταν λοιπόν εσύ θα κόβεις. Καταρχάς, να ξεκαθαρίσουμε ότι όταν μιλάμε για τιμολόγιο, το τιμολόγιο δεν έχει ΦΠΑ γιατί είναι ενδοκινοτικό. Όταν μιλάμε για απόδειξη, αντί να κόβεις με το 24% το δικό μας, ή τέλος πάντων ό,τι κόβεις, γιατί έχουμε και κατηγορίες ανά τέτοια, θα κόβεις με το ρουμάνικο ΦΠΑ. Αντίστοιχα στη Βουλγαρία με το βουλγάρικο, στη Ρουμανία, στην Κύπρο με το κυπριακό και στο τέλος του μήνα θα τα συγκεντρώνεις όλα αυτά μαζί. Η διαδικασία ονομάζεται One Stop Shop. Είμαι σίγουρος ότι άμα μιλήσεις με τον λογιστή σου θα βγάλεις πέρα. Με τις αποζημιώσεις μιλάμε, πότε θα έχει πρόσβαση στη Γερμανία μέσω Scrooge. Δεν γνωρίζω την ημερομηνία. Αυτή τη στιγμή το Scrooge.de είναι ενεργό, υπάρχει. Μπορείς να το βρεις δηλαδή σαν domain. Πότε ακριβώς θα γίνει, προφανώς είναι σε κάποια beta έκδοση αυτή τη στιγμή. Προφανώς όταν είναι συνολικά έτοιμο, θα έχουμε τις αντίστοιχες ανακοινώσεις. Το Steam Scrooge είναι το χρώμα, ότι ένα χρώμα παπουτσιών μπορεί να περνάει ως sneaker και ένα άλλο ως αθλητικό παπούτσι. Αυτά τα δύο έχουν διαφορετικά ποσοστά προμήθειας. Εδώ, ναι, έχει να κάνει καθαρά με την κατηγοριοποίηση, σε αυτό που λες, ότι σε ποιες κατηγορίες θα μπει το προϊόν, το οποίο συνήθως δεν το ελέγχουμε κι εμείς, γιατί ουσιαστικά με βάση το ΕΑΝ που υπάρχει, είναι ήδη έτοιμα αυτά. Το πρόβλημα είναι ότι θα πρέπει να γνωρίζουμε συντελεστή ΦΠΑ για κάθε προϊόν σε κάθε χώρα. Καλησό, είναι η ερώτηση για σένα αυτή. Το Αμπατσέφνα. Η Αθηνά, πίτα, είναι η General Manager που γράφει τις Base Ελλάδα. Μας απάντησε ήδη ναι, οπότε ναι, μας δίνει το Base. Γιάννη, πες μας για τις αποζημιώσεις που σίγουρα γνωρίζεις. Παιδιά, το θέμα με τις αποζημιώσεις είναι πολύ μεγάλο που υπάρχει. Συνολικότερα είναι μια προσπάθεια που κάνει το Scrooge να το μαζέψει. Ξεκίνησε από το ότι, μάλλον παράλληλα με τις αποζημιώσεις, έχει μαζέψει και τους χρήστες, τους επιτρέπει δηλαδή να κάνουν μέχρι 2 επιστροφές το χρόνο χωρίς κόστος, μετά τους χρεώνει μεταφορικά για την επιστροφή, όταν όλα είναι καλά, έτσι, δηλαδή επιστροφές τύπου δεν μου κάνει το προϊόν, δεν μου κάνει το νούμερο και αυτό το κομμάτι, δηλαδή όχι με επικαιρότητα του καταστήματος. Οπότε είναι μια διαδικασία την οποία προσπαθούν να την φτιάξουν. Δεν έχω να σας πω κάτι περισσότερο πάνω σε αυτό, να γνωρίζω κάτι περισσότερο, ότι συνολικά κάνουν μια προσπάθεια και από τις δύο πλευρές και να βρουν ποιοι χρήστες κάνουν κατάχρηση, να βρουν ποιοι χρήστες κάνουν κατάχρηση και συνολικά, ναι, όντως οι χρήστες βάζουν ότι παρέλαβαν λάθος κάποιες περιπτώσεις, εκεί πάνω έρχεται το Scrooge να σας δίνει τη δυνατότητα να ενημερώσετε ότι δεν ισχύει αυτό που λένε οι χρήστες. Αυτό με την προμήθεια όντως χάνεται, αν επιστραφεί το προϊόν. Το θέμα είναι ότι να μην επιστραφεί σε δικό σας, με δικιά σας υπετιότητα, οπότε μπορείτε να το ζητήσετε εκεί πέρα μέσα. Αυτό, γιατί υπάρχει και σκορ για τα λάθη που κάνει το κατάστημα. Οπότε, αν ανεβείτε σε αυτό το σκορ στα λάθη, αρχίζει να σας χρεώνει και περισσότερο την προμήθεια το Scrooge. Οπότε θέλει προσοχή σε αυτά, να πηγαίνετε και να τα διευθετείτε, να αναφέρετε δηλαδή ότι όχι, δεν έγινε λάθος, ήταν το σωστό, ή το λάθος ήταν του Scrooge, λάθος ταξινόμηση, παραδόθηκε λάθος δέμα, όλα αυτά έχουν γίνει. Οπότε θέλει και εδώ πέρα μια προσπάθεια. Νομίζω ότι το πήραμε πολύ όμως, μπήκαμε πολύ με το Scrooge. Αρχικά να σας πω ότι δεν έχω κάποιο απευθείας relation με το Scrooge, έτσι, δεν είμαι εδώ πέρα για να υπερασπιστώ το Scrooge, συνεργαζόμαστε, αλλά νομίζω ότι είναι η ώρα να δώσουμε στον Τζέρι και στην Ιωάννα το μικρόφωνο και άμα κάζουμε το Scrooge, λέει εδώ ο Κωνσταντίνος, και άμα θέλετε να συνεχίζουμε να συζητάμε για το Scrooge, οποιαδήποτε ερώτηση ή οποιαδήποτε ερώτηση που θα προκύψει μετά, θα μείνω εδώ στη διάθεσή σας. Οπότε, σας ευχαριστώ που με ακούσατε. Ξανά Καλυψό και Αθηνά, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Γεράσιμε και Ιωάννα, ο λόγος σε εσάς. Καλησπέρα και από εμάς. Ευχαριστούμε την Base, την Καλυψό και τον Γιάννη για την ωραία παρουσίαση, βεβαίως και την Αθηνή. Και να ξεκινήσουμε με τη σύστηση, να συστηθούμε βασικά.
εμείς είμαστε η Bits and Atoms, είμαστε ένα e-commerce agency βασισμένο εδώ στην Αθήνα, με πάνω από 10 χρόνια εμπειρία σε ξένα marketplaces όπως το Amazon, το Walmart και το eMag και άλλα marketplaces εκτός Ελλάδος, αλλά και το Skroutz λίγο τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα. Εξειδικευόμαστε στη διαχείριση των λογαριασμών και έχουμε πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία κυρίως με το Amazon, αλλά σήμερα θα μιλήσουμε και για άλλα marketplaces, γιατί και αυτά ταιριάζουν πάρα πολύ κοντά στη λειτουργία της Amazon. Ωραία, οπότε να ξεκινήσω και εγώ να μοιράζομαι την οθόνη μου. Ωραία. Πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε λιγάκι γιατί αξίζει κάποιο e-shop να πάει, όπως είπε και ο Γιάννης, πολύ ωραία στοιχεία και μας έδωσε από άλλες αγορές, γιατί κάποιος αξίζει να πάει σε ένα ξένο marketplace και γενικότερα σε ένα marketplace ακόμα και στην Ελλάδα. Οπότε πάμε να δούμε λίγο πώς θα κυλήσει, θα δούμε λίγο την αγορά και τα δεδομένα, τα marketplaces σε βάθος, εντάξει, όχι τόσο η αλήθεια είναι, αλλά θα μπούμε λίγο κάτω από την επιφάνεια, κάποιες προϋποθέσεις πριν ξεκινήσουμε και πώς η Base βοηθάει να κλείσει όλο αυτόν τον κύκλο και να μας βοηθήσει να τοποθετηθούμε σε αυτά τα marketplaces και να τα διαχειριστούμε φυσικά. Οπότε ξεκινάμε λιγάκι και εμείς με λίγο με νούμερα έτσι να δείξουμε τα μεγέθη, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που είπε ο Γιάννης, δηλαδή ότι δεν αρκεί μόνο ένα e-shop, πρέπει να είσαι παντού. Αν θες να έχεις ανάπτυξη πωλήσεων, αν θες να έχεις scalability, πρέπει να απευθυνθείς σε ένα μεγαλύτερο κοινό. Τα marketplaces μας δίνουν αυτό το κοινό στην ουσία. Εδώ εμείς έχουμε κάποια νούμερα όσον αφορά και έσοδα και αγοραστές και θα ξεκινήσω φυσικά με το Amazon, το οποίο είναι ο γίγαντας, το οποίο θα δείτε ότι έχει μεγάλη διαφορά σε σχέση με τα υπόλοιπα marketplaces. Μιλάμε για 700 δις έσοδα και περίπου στους 310 εκατομμύρια αγοραστές. Δηλαδή, με το κάποιος που τοποθετηθεί, ας πούμε, στο Amazon, αποκτά κατευθείαν πρόσβαση σε αυτή τη δεξαμενή, ας πούμε, αγοραστών. Δεν θα μας δουν όλοι οι 310 εκατομμύρια φυσικά, αλλά είναι ένα δυνητικό νούμερο. Εξαρτάται πάντα από το προϊόν και την κατηγορία και τη δυναμική που μπορεί να αποκτήσει κάθε πολιτής ή κάθε brand. Όπως βλέπετε, τα έσοδα για το Q1 είναι κοντά στα 181,5 δις, το οποίο δείχνει μια αύξηση 17%. Εγώ θέλω να μείνω στην αύξηση. Η αύξηση στο γίγαντα, γιατί όπως βλέπετε σε σχέση με τα υπόλοιπα marketplaces, το νούμερο είναι δυσθεώρητα μπροστά σε σχέση με τα υπόλοιπα. Και παρόλα αυτά βλέπουμε ότι σαν marketplace εξακολουθεί και μεγαλώνει και εξακολουθεί και δημιουργεί μηχανισμούς για να μεγαλώσει, όπως και όλα τα marketplace τα οποία συνήθως ακολουθούν με ένα διαφορετικό ή παρόμοιο τρόπο. Θα δούμε μετά το Trendyol, το οποίο και αυτό είναι ένα εξαιρετικό marketplace όπως και τα υπόλοιπα, 15 δις, 45 εκατομμύρια πελάτες, τρίτο marketplace στην Ελλάδα, ένα πολύ υποσχόμενο marketplace για εμάς τους Έλληνες, με παρουσία πάνω από 30 χώρες, το Zalando και το About You, τα οποία έχουν συγχωνευτεί, 20 δις, σαν εταιρείες εννοώ, 20 δις τζίρο, 61,4 εκατομμύρια πελάτες, πάει δυνατά και στην Ελλάδα, ειδικά το About You. Το Allegro ακολουθεί με 22 εκατομμύρια χρήστες και γενικότερα βλέπετε ότι μιλάμε για πολλά εκατομμύρια χρήστες. Δηλαδή, ακόμα και το Allegro, που είναι ένα από τα μικρότερα στη λίστα μας, βλέπετε ότι είναι ο διπλάσιος πληθυσμός της Ελλάδος όσον αφορά την προσβασιμότητα στους αγοραστές. Πάμε να μιλήσουμε τώρα γενικότερα για τα marketplaces, γιατί πολλοί νομίζουν, όπως ήταν πολύ παλιά στο Skroutz όταν ξεκίναγε, ότι η τιμή είναι το παν. Δεν είναι η τιμή το παν, δεν θέλουμε να μπαίνουμε σε πόλεμο τιμών, είναι πόλεμος υποδομής. Στην ουσία, τι εννοούμε? Εννοούμε το πώς πάει να στηθεί το κάθε brand ή ο κάθε reseller, αν πουλάει προϊόντα από άλλα brand, πάνω στο εκάστοτε marketplace. Αυτό ξεκινάει πάντα με την επιλογή του marketplace, γιατί δεν είναι όλα τα marketplaces για όλους. Είναι ξεκάθαρο. Πρέπει να υπάρχουν συγκεκριμένες προϋποθέσεις. Ας πούμε, ένα fashion e-shop δεν είναι ιδανικό να τοποθετηθεί στο Amazon. Ίσως καλύτερη επιλογή θα είναι το Trendyol ή θα είναι το About You. Οπότε το κάθε marketplace, όπως θα δούμε στη συνέχεια, έχει και κάποιες συγκεκριμένες κατηγορίες, οι οποίες
φυσικά αποδίδουν καλύτερα μέσα σε αυτό το marketplace. Εδώ θα δούμε ότι το Temu και το Trendyol, καλή ώρα συγκεκριμένα το Temu, δεν κερδίζουν επειδή έχουν τα καλύτερα προϊόντα, αλλά επειδή έχουν μια ενιαία διαχείριση αποθέματος, αυτοματοποιημένη τιμολόγηση, cross-border logistics και real-time αναλυτικά από την πρώτη μέρα. Και θέλω να πω ότι πολλά από αυτά τα marketplace, όλα αυτά τα αναλυτικά και τα δεδομένα τα οποία παίρνουμε είναι και δωρεάν κατά κάποιο τρόπο. Πάντα υπάρχει ένα κόστος τοποθέτηση σε marketplace, αλλά δεν θα πληρώσουμε εξτρά για να πάρουμε δεδομένα. Τα cross-border logistics και τα fulfillment, τα οποία θα αναφέρουμε στη συνέχεια, όπως καλή ώρα ανέφερε και ο Γιάννης, το fulfillment by Scrooge, είναι και αυτά πολύ καλές επιλογές και σίγουρα λύνουν προβλήματα, αλλά φυσικά με κάθε κόστος, το οποίο συνεπάγεται της κάθε επιλογής. Ο Έλληνας seller που θα είναι ήδη multi-channel όταν ανοίξει το παράθυρο του, θα έχει ένα δυσανάλογο πλεονέκτημα. Δηλαδή, εδώ πρέπει λίγο να βιαστούμε, η αλήθεια είναι. Όσο πιο σύντομα τοποθετηθούμε σε marketplaces και όσο πιο γρήγορα εξοικειωθούμε μέσα από αυτά και τους μηχανισμούς τους, τόσο καλύτερη υποδομή θα έχουμε και εμείς στο μέλλον. Χτίζουμε history, υπάρχει maturity πάνω στα listing, αποκτούμε εμπειρία η οποία έρχεται και σε επίπεδο υποδομών αλλά και οργανωτικό επίπεδο μέσα στην εταιρεία, από τη διαχείριση των παραγγελιών, τις συσκευασίες, το branding. Είναι πάρα πολλά τα ωφέλη τα οποία μπορούμε να αποκομίσουμε πουλώντας σε αγορές του εξωτερικού, οι οποίες είναι πιο μεγάλες και πιο σύνθετες από ίσως την ελληνική πραγματικότητα που συναντά το κάθε e-shop. Πάμε λίγο να δούμε τώρα πώς είναι ο χάρτης και πώς διαχωρίζονται λίγο τα marketplaces. Ας πούμε το eMag, Ρουμανία, Βουλγαρία, Ουγγαρία, ιδανικό για home and living, electronics and auto. Οπότε βλέπουμε ήδη τις διαφοροποιήσεις σε συγκεκριμένες κατηγορίες ανά marketplace. Allegro, νούμερο 1 στην Πολωνία, 22 εκατομμύρια αγοραστές όπως είπαμε, ιδανικό για fashion, beauty και home κατηγορίες. Trendyol. Τρίτο, πολύ δυνατό, εγώ πιστεύω ότι θα ανέβει κι άλλο. Έχουν, όπως μάθαμε σε μια παρουσίασή τους, πολύ δυνατό budget για να ανέβουν. Κάνουν πολύ μεγάλες προωθητικές ενέργειες και βλέπουμε συνέχεια νέους sellers να τοποθετούνται και να υπάρχουν όμως και τα incentives για να τοποθετηθούν. Το Amazon είναι πασίγνωστο, το ξέρουμε. Είναι το μεγαλύτερο, το πιο competitive θα έλεγα. Πολλές κατηγορίες, πολλές επιλογές, πολλοί μηχανισμοί. Πολλές απαιτήσεις όμως κιόλας. Το Temu, 150 εκατομμύρια πελάτες, value products, social commerce. Εδώ θα πω και πράγματα τα οποία ανέφερε και ο Γιάννης πριν, το οποίο θα τα δούμε και στη συνέχεια. Το τέλος στα 3 ευρώ σε κάθε συναλλαγή. Αρχίζει και διαφοροποιείται λίγο το τοπίο και βλέπουμε και το Trendyol, καλή ώρα, το οποίο θεωρείται και ένας νέος παίκτης στην ελληνική αγορά, που μεγαλώνοντας θα αλλάξουν και τα δεδομένα, θα αλλάξουν και κάποιες ισορροπίες και ίσως θα κατανεμηθούν και καλύτερα σε επίπεδο ανταγωνισμού τα e-shop. Και να δούμε και κάποια πιο specialty marketplaces όπως το Zalando και το About You. Να πούμε εδώ ότι το Zalando είναι με invitation, δεν είναι ανοιχτό για όλους, δηλαδή πρέπει να γίνει μια αίτηση η οποία εγκρίνεται χειροκίνητα και περνάμε από μια αξιολόγηση για να τοποθετηθούμε, το οποίο έχει να κάνει κυρίως με πιο premium brand. Οπότε καλή ώρα αν κάποιος μπορεί να έχει ένα fashion brand με χειροποίητα προϊόντα που έχουν δερμάτινα προϊόντα, σανδάλια θα μπορούσε να είναι, θα έλεγα, που είναι και popular στην Ελλάδα, ίσως θα ήταν ένα καλό marketplace να τοποθετηθεί. Βέβαια, δεν εγγυάται το Zalando την έγκριση, οπότε εξαρτάται και όλες από την παρουσία του brand, την οποία έχει να δώσει μέσα στο εκάστοτε marketplace. Το About You το ξέρουμε όλοι, ψωνίζουμε, νούμερο 1 fashion στην Ευρωπαϊκή Ένωση, 61 εκατομμύρια και πελάτες, 29 χώρες, πολύ δυνατό. Οπότε αυτά τα marketplaces είναι καλά για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι γύρω από το fashion. Έτσι, χειροποίητα, vintage, made in Greece, πολύ δυνατό marketplace. Με τις ιδιαιτερότητές του θα ήθελα να πω, ειδικά με τις πωλήσεις ως προς την Αμερική. Υπάρχουν, δηλαδή μπορεί να έρθουν πωλήσεις εδώ καλή ώρα, για να πάω λίγο έτσι και στα πιο πιπεράτα, αλλά θα πληρώσουν τον εκτελονισμό. Οπότε ανεβαίνει κάποιο κόστος στους πελάτες που ψωνίζουν αυτά τα χειροποίητα προϊόντα, είναι το γεγονός ότι δεν είναι όλα χειροποίητα. Δηλαδή υπάρχει πάρα πολύ κινέζικος, σε εισαγωγικά, ανταγωνισμός, τα οποία ξεφεύγουν από το επίπεδο του handmade.
εκεί πάλι έχει να κάνει με το πόσο έχουμε τοποθετηθεί κι εμείς και το πόσο επιθετικά κινούμαστε και σε επίπεδο promotions και σε επίπεδο διαφήμισης. TikTok Shop, social commerce, πολύ δυνατό. Πρόσφατα, μπορεί να ήταν και χθες, είδα στα social ότι έρχεται και στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει επίσημη ανακοίνωση. Είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι θα δώσει πολύ. Γιάννη, ναι, παρακαλώ. Επίσημο είναι, μέσα στη χρονιά θα έρθει. Okay. Κάνανε μια εκπαίδευση και στους creators, στους TikTok creators για αυτό το κομμάτι. Μέσα στη χρονιά, κάποια στιγμή μέσα στη χρονιά θα ανοίξει. Ωραία, ωραία. Το TikTok Shop για μένα συνδυάζει αυτό το social commerce. Στην ουσία σου δίνει ένα κομμάτι να χτίσεις awareness με πολύ δυνατούς μηχανισμούς και σε επίπεδο affiliate marketing και σε βοηθάει να πουλήσεις κιόλας. Αλλά θα μιλήσω και λίγο αργότερα, γιατί όλα αυτά σε συνδυασμό μας δίνουν το incrementality. Και θα προσπαθήσω να απαντήσω και σε κάποια σχόλια τα οποία βλέπω ότι έρχονται σιγά-σιγά. Και το Scrooge EU, cross-border, 27 ευρωπαϊκές χώρες, μεγαλώνει. Το Scrooge είναι, θα έλεγα, το ελληνικό Amazon. Εγώ προσωπικά βλέπω πολλά στοιχεία τα οποία υιοθετούνται από την Amazon στο Scrooge, θετικά στοιχεία. Η αντιγραφή δεν είναι κακή για μένα. Και το Scrooge έχει αρχίσει και διαμορφώνει νέες καταναλωτικές συνήθειες στους τρόπους με τους οποίους ψωνίζουμε. Ο Γιάννης πριν στην παρουσίασή του αναφέρθηκε καλή ώρα στα τρόφιμα. Δεν είναι μόνο το σούπερ μάρκετ, θέλω να προσθέσω εκεί, είναι και τα τρόφιμα τα οποία είναι συσκευασμένα, τα οποία πιστεύω ότι η Ελλάδα έχει να δώσει αρκετά, ειδικά στο εξωτερικό. Υπάρχουν πολλά e-shop καλή ώρα τα οποία πουλάνε λάδια. Υπάρχουν πολλά e-shop τα οποία πουλάνε τρόφιμα delicatessen, υψηλής αξίας, παστεριωμένα, τα οποία δεν χρειάζονται συντήρηση. Υπάρχουν marketplaces όπως και το Scrooge, ίσως θα έλεγα το Amazon σίγουρα και άλλα. Όπως και Μέλια. Αρκετά ίσως. Μέλια, δηλαδή μπορούμε να το πάμε. Εγώ πιστεύω έχουμε και sellers ανάμεσά μας, γι' αυτό το τονίζω, γιατί φαντάζομαι θα τους ενδιαφέρει άμεσα να το ακούσουν. Τα μέλια είναι μια πάρα πολύ κατηγορία. Εμείς είχαμε αρκετούς πελάτες στο παρελθόν. Το πρόβλημα με τα μέλια είναι να προσπαθήσουμε να κάνουμε keep up με το demand, δηλαδή είναι θέμα παραγωγής. Είναι πολύ βασικό όταν τοποθετούμαστε σε ένα marketplace, κυρίως σε marketplace του εξωτερικού, να μπορούμε να ανταποκριθούμε στη ζήτηση την οποία υπάρχει. Θεωρούμε πολλές φορές ότι επειδή μπορούμε να ανταποκριθούμε σε ελληνικό επίπεδο ή σε ένα μικρό cross-border επίπεδο, επειδή έχουμε παραγγελίες από το εξωτερικό, ότι θα πετύχουμε άμα, ας πούμε, ξεκινήσουμε να πουλάμε στο Amazon. Εμείς ένα από τα συχνότερα προβλήματα τα οποία συναντάμε είναι αυτό, είναι ότι αποκτούμε μια πολύ μεγάλη δυναμική πωλήσεων, λόγω ζήτησης, λόγω διαφήμισης, λόγω πολλών πραγμάτων και στην τελική δεν μπορούμε να υποστηρίξουμε το demand μέσω του supply chain. Και αυτό το downtime στοιχίζει πάρα πολύ και στα rankings και στο relaunch και γενικότερα να διατηρήσεις το momentum. Είναι σαν να κάνεις μαραθώνιο στην ουσία και να σταματάς και να ξεκινάς κάθε λίγο και λιγάκι. Είναι καταστροφικό αυτό για τον οργανισμό, οπότε αν το μεταφέρουμε και στην επιχείρηση, είναι καταστροφικό για την επιχείρηση. Πάμε τώρα λίγο να δούμε συγκεκριμένα κάποια marketplaces και marketplaces τα οποία καλή ώρα, όπως και το eMag εδώ πέρα, έχουν το fulfillment το δικό τους. Το FBE, το FBS όπως έχει το Scrooge, το FBA όπως έχει το Amazon. Ρουμανία, Βουλγαρία, Ουγγαρία και Πολωνία, 4 χώρες, ένας λογαριασμός, 35 εκατομμύρια επισκέπτες, νούμερο 1 marketplace στη Ρουμανία. Τοπική εμπιστοσύνη, σύγκριση με Scrooge εδώ πέρα. Τα τοπικά marketplaces συνήθως πάνε καλύτερα, η αλήθεια είναι. Εδώ παίζει ρόλο και το κάθε marketplace τι ενέργειες κάνει. Όποιος έχει ζήσει στο εξωτερικό, εγώ θα μιλήσω για την Αγγλία και το Amazon. Υπάρχουν πολλές διαφημίσεις για το Amazon στην Αγγλία, σε billboards, στο ραδιόφωνο, online, στην τηλεόραση. Είναι αυτό που είδαμε πριν, ότι προσπαθούν να μεγαλώσουν. Γιατί αν δεν μεγαλώσουν, μένουν στάσιμοι και στην ουσία θα τους φάνε τα υπόλοιπα marketplaces. Κατηγορίες ηλεκτρονικά, gadget, home and living.
Υπάρχουν πολλές κατηγορίες, υπάρχουν πολλοί sellers με διαφορετικές κατηγορίες. Άλλο ένα λάθος, να πω και για τα λάθη κυρίως, το οποίο βλέπουμε είναι ότι οι sellers προσπαθούν να τοποθετηθούν για όλες τις κατηγορίες τις οποίες πουλάνε. Καλό είναι να υπάρχει μια συγκεκριμένη επιλογή κατηγοριών και προϊόντων για να ξεκινήσει κάποιος. Αυτό θα βοηθήσει να είναι τα πράγματα πιο διαχειρίσιμα και να κάνει scale σιγά-σιγά. Σας το λέω, είναι πολύ συχνό λάθος, δηλαδή να πηγαίνουμε κατευθείαν να λέμε εγώ θέλω να τοποθετήσω όλο τον κατάλογό μου, να είναι 250 listing ή κάτι χιλιάδες listing. Παίρνει χρόνο, παίρνει χρήμα, μένουμε πίσω από πιο σημαντικά πράγματα. Καλό είναι να τοποθετούμαστε με προϊόντα τα οποία ξέρουμε ότι μπορούμε να υποστηρίξουμε σε πολλαπλά επίπεδα, τα οποία θα αναφέρω προς το τέλος. Τα commissions. Γενικότερα βλέπετε εδώ ότι τα commissions διαφέρουν και στα υπόλοιπα marketplace, δεν είναι μόνο το Scrooge. Τα commissions ανεβαίνουν όχι μια φορά το χρόνο, ανεβαίνουν ανάλογα με τις συνθήκες. Ο Γιάννης ανέφερε ότι ανέβηκαν τα commissions στο Amazon, όντως ανεβαίνουν κάθε χρόνο, δεν είναι μόνο στο Scrooge. Υπάρχουν commissions τα οποία επηρεάστηκαν λόγω της τιμής των πετρελαίων, είναι μεγάλες εταιρείες, θα το πούμε και απλά, κοιτάζουν να βγάλουν περισσότερα χρήματα, αλλά στην τελική πάντα συμφέρει να πουλάς αν τα πηγαίνεις καλά. Το θέμα είναι να έχεις ένα σύστημα σωστό και μια στρατηγική για να μπορείς να πετύχεις αυτό το αποτέλεσμα. Και σίγουρα δεν θα έρθει από την πρώτη μέρα. Θέλει χρόνο και υπομονή. Εδώ πάλι αυτά τα κριτήρια, όπως τα commissions, είναι κριτήρια όπως και το margin του κάθε προϊόντος, τα οποία θα μας δώσουν το πράσινο φως ή όχι, το να προχωρήσουμε σε μια τοποθέτηση προϊόντων στα εκάστοτε marketplace, και το κάθε marketplace έχει διαφορετικά commission. Οπότε εδώ μπορείς κάποιος κάλλιστα πριν τοποθετηθεί να τα ζυγίσει και να δει τι τον συμφέρει ανά περίπτωση. Γενικότερα, εδώ θα πω για τα fulfillment, όχι μόνο για το eMag. Το fulfillment, να ξέρετε, δίνει ένα τρομερό boost στις πωλήσεις και δίνει τρομερό exposure, γιατί στην ουσία εγγυάται το marketplace την ποιότητα των υπηρεσιών ως προς το πελατολόγιο του. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να έχουμε πάντα στο μυαλό μας. Όλα τα marketplaces έχουν πελατολόγιο. Οι πελάτες που ψωνίζουν τα προϊόντα μας στα marketplace είναι στην ουσία πελάτες των marketplaces. Υπάρχουν μηχανισμοί που μπορούμε εμείς να αλλιεύσουμε αυτό το πελατολόγιο και να κάνουμε remarketing campaigns κτλ. Και υπάρχουν και αρκετοί μηχανισμοί βασικά, αλλά πρέπει πάντα να έχουμε στο μυαλό μας ότι είναι πελατολόγιο των marketplaces και θέλει αυτό το πελατολόγιο να μένει πάντα ικανοποιημένο. Εδώ έρχονται επιστροφές, τα πάντα, τα commissions. Το FB όμως θα σας δώσει πρόσβαση καλύτερη σε αυτό το πελατολόγιο. Και να πούμε τέλος ότι είναι και στο ευρώ, οπότε δεν χρειάζεται εναλλαγές, κατευθείαν σύγκριση. Βέβαια τώρα πλέον η αλήθεια είναι ότι λογιστικά τα πράγματα είναι πολύ πιο απλά σε σχέση με το παρελθόν. Και η Βουλγαρία είναι μέσα στη ζώνη του ευρώ, οπότε το eMag για τη Βουλγαρία συγκεκριμένα ίσως ενδείκνεται και λίγο παραπάνω λόγω αυτού. Allegro, η πολωνική Amazon, όπως λέω, 22 εκατομμύρια ενεργοί χρήστες, πάνω από 70% μερίδιο της αγοράς στα online marketplaces της Πολωνίας. Εδώ βλέπετε και όλες το πόσο ο κόσμος εμπιστεύεται το κάθε marketplace. Ας πούμε, το market penetration του Amazon στην Αγγλία είναι 91%. Δηλαδή, 9,1 στους 10 ψωνίζουν από το Amazon. Αυτό είναι μια άμεση καταναλωτική συνήθεια. Δηλαδή, θα δουν κάτι off Amazon και θα πάνε να το ψάξουν στο Amazon. Γιατί εκεί έχουν λογαριασμό, εκεί έχουν συνδεδεμένες τις πιστωτικές κάρτες, εκεί εμπιστεύονται και εκεί ξέρουν ότι το fulfillment θα παραδώσει το προϊόν εντός 24 ώρων ή το πολύ σε 48 ώρες. Πράγματα τα οποία στην Ελλάδα τώρα έχουμε αρχίσει και συνειδητοποιούμε. Δηλαδή, εγώ σαν ενεργός χρήστης του Scrooge και Scrooge Plus, είμαι ακόμα συνηθισμένος ότι θα πάρω ένα προϊόν σε πάνω από 3 μέρες, αλλά έχει αρχίσει και με ξυνίζει αυτό το πράγμα. Δηλαδή, και σκεφτείτε πόσο όταν μάλλον μπορεί να έχεις το ίδιο προϊόν την ίδια ημέρα ή μέσα σε 24 ή 48 ώρες, όπως είπαμε. Εδώ διαφορετικές κατηγορίες. Εδώ υπάρχουν incentives και στο Amazon υπάρχουν incentives και σίγουρα το κάθε marketplace ανά καιρούς βγάζει και νέα incentives για να έρθουν νέοι sellers και να μπορέσει να μεγαλώσει. Εδώ να πούμε ότι έχουν ένα welcome program στην Allegro με 0% commission για 90 ημέρες. Οπότε δίνει ένα πολύ καλό head start.
και 100 smart αποστολές δωρεάν με ένα όριο 6.500 ευρώ. Εδώ είναι μια καλή ανάσα για έναν νέο seller να ξεκινήσει και να αποκτήσει μια δυναμική πωλήσεων που θα τον βοηθήσει και όλο στο cash flow το αρχικό, γιατί σίγουρα αν πάει να τοποθετηθεί και σε fulfillment by marketplace, καλή ώρα όπως είδαμε το fulfillment by eMag, θα πρέπει να κάνει μια αρχική επένδυση όσον αφορά το αρχικό inventory, το οποίο θα στείλει στις αποθήκες του εκάστοτε marketplace. Συν όλα τα έξοδα τα οποία συνοδεύουν, όπως δηλώσεις ΦΠΑ, εκδόσεις αφημί κτλ. Τα commission είναι έως 14% ανακατηγορία, χαμηλότερα από Amazon, ειδικά για fashion and beauty. Οπότε βλέπουμε εδώ ότι κάποιος κάλλιστα αντί να πάει να τοποθετεί στο Amazon Πολωνία, που είναι και νέο Amazon, μπορεί αντί αυτό να πάει στην Allegro με πολύ καλύτερα commissions. Οπότε αρχίζει και γίνεται λίγο πιο στρατηγική η αρχική τοποθέτηση. Αν υπάρχει σωστό πλάνο, είναι και τα πράγματα καλύτερα. Και το One Fulfillment, αποθήκευση και αποστολή εντός Πολωνίας από αποθήκες Allegro. Trendyol, όπως είπαμε, νούμερο 3 στην Ελλάδα. Πολύ δυνατό, ανεβαίνει. Νούμερο 1 fashion marketplace στην Τουρκία, πάνω από 30 χώρες. Και αυτό με αντίστοιχα προγράμματα, όπως βλέπετε 11 έως 16% για newcomer προγράμματα για νέο seller. Το Fulfillment by Trendyol, συγκεκριμένα από ό,τι γνωρίζω στην Ελλάδα, συνεργάζεται με την ACS. Ίσως αυτό να αλλάξει στο μέλλον, δεν το γνωρίζω. Το κάθε marketplace έχει τα δικά του fulfillment και συνεργασίες. Εβδομαδιαία πληρωμή από sellers κάθε Πέμπτη. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, βοηθάει πάρα πολύ στο cash flow, ειδικά για sellers οι οποίοι αποκτούν μια δυναμική και έχουν κάνει και μια σημαντική επένδυση για να ξεκινήσουν. Πάμε Amazon. Το Amazon, μπορώ να σας μιλάω μέρες για το Amazon. Εδώ είναι και η μεγαλύτερη εμπειρία μας. Τεράστια έσοδα, όπως βλέπετε. Τρομερό growth. Τρομερές δυνατότητες σε όλη την Ευρώπη. Trust. Εγώ, όπως είπα, θεωρώ ότι οι Έλληνες, καταρχήν, το Amazon είναι και για resellers και για brand owners, όπως και τα υπόλοιπα marketplaces. Είναι δύο διαφορετικές κατηγορίες. Είναι όμως πάρα πολύ δυνατό για brands. Γιατί ειδικά το Amazon θεωρείται ένα full funnel marketplace. Υπάρχουν πάρα πολύ μεγάλες δυνατότητες διαφήμισης και προώθησης προϊόντων από την Amazon και στις πλατφόρμες της, που αφορά το Off Amazon, καλή ώρα, Prime TV, Fire TV, Kindle, Twitch και διάφορα άλλες τις οποίες δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή. Αλλά και off Amazon, μέσω διαφημίσεων DSP, μπορούμε να διαφημιστούμε Netflix, Disney+. Οπότε, για μια εταιρεία η οποία θέλει να επενδύσει και να αποκτήσει awareness, γίνεται πραγματικά ένα full funnel κανάλι. Και είναι σαν να πηγαίνεις στην ουσία να ανοίγεις μαγαζί στο μεγαλύτερο high street του εξωτερικού. Σαν να πηγαίνεις στο Λονδίνο και να ανοίγεις μαγαζί στην Oxford ή στη Regent. Μιλάμε για τέτοιου επίπεδου exposure. Και θα τολμούσα να πω και καλύτερο, γιατί εδώ έχουμε και μετρήσιμα στοιχεία και αποτελέσματα. FBA, πολλοί από εμάς το ξέρουν, τα commissions αλλάζουν ανακατηγορία και αναχώρα. Υπάρχουν κάποιες κατηγορίες σε κάποιες συγκεκριμένες χώρες που έχουν και μηδενικά, όχι μηδενικά commissions, μηδενικά ΦΠΑ, αλλά μικρότερα commissions. Υπάρχουν γενικότερα διαφοροποιήσεις όσον αφορά και τις κατηγορίες και τι προϊόντα. Εδώ παίζει ρόλο και το μέγεθος των προϊόντων, η τιμή πώλησης. Είναι πάρα πολλά τα οποία στην τελική θα διαμορφώσουν αυτό το κομμάτι της πίτας το οποίο θα κρατήσει το Amazon από την τιμή πώλησης την οποία έχουμε, αλλά όλα μπορούμε να τα ξέρουμε από την αρχή, με ελάχιστες εξαιρέσεις, όπως καλή ώρα τις επιστροφές. Θα αναφερθούμε και γι' αυτό, γιατί είδα και κάποια comments. Και στην ουσία είναι ένα ωραίο gateway για brands, γιατί μας δίνει πολλά εργαλεία να διαφημίσουμε τα brands μας. Δεν είναι βέβαια για όλα τα brand, να το πω και αυτό, υπάρχουν και εξαιρέσεις και εδώ. Το Brand Registry είναι ένα πολύ καλό και δυνατό εργαλείο, το οποίο υιοθέτησε και το eMag αντιστοίχως. Είναι η προστασία του εμπορικού σήματος, η οποία έχει να κάνει με τα γραφεία, τα IPO, τα EU IPO ή τα World IPO ή το US IPO, που στην ουσία δεν μιλάμε για την καταχώρηση εμπορικού σήματος σε
επιμελητήρια κτλ. Μιλάμε στο Intellectual Property Office, που είναι το ευρωπαϊκό, το παγκόσμιο και το αμερικάνικο. Συνιστώ σε όσους δεν το έχουν κάνει να πάνε να το κάνουν άμεσα. Είναι μια διαδικασία την οποία κάνει συνήθως δικηγόρος, δεν κοστίζει πολλά χρήματα. Προστατεύστε τα brand σας, είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν πουλάτε στο εξωτερικό, μαζί και με τα barcode και γενικότερα το packaging κτλ. Ξεκίνα με ενίσεις categories που ξεχωρίζεις. Τα τρόφιμα, τα καλλυντικά, πολύ δυνατά. Υπάρχουν εταιρείες με λάδια στο Amazon και με μέλια που άμα δείτε τις πωλήσεις τους, και για ελληνικές αναφέρομαι, θα εντυπωσιαστείτε. Είναι πάρα πολύ δυνατοί παίκτες. Zalando. Λανσάρισμα ξεκίνησε τον Νοέμβριο του 2025. Δεν έχει ακόμα πάρα πολλούς Έλληνες. Είναι με invitation only. Αξίζει για brands, fashion, όπως είπαμε. Εγώ θα έλεγα και handmade. Είναι για πιο premium. Πάμε για premium brands εδώ πέρα. Αντίστοιχη αίτηση, partner program, χειροκίνητη έκκληση που είπαμε, premium positioning δίπλα σε διεθνή brand. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Όταν είσαι σε ένα marketplace και μπορείς να διαφημιστείς δίπλα σε brands τεράστιου ελληνικούς, δίνει παρουσία σωστή. Βέβαια θα πρέπει να υπάρχει αντίστοιχη παρουσίαση και εικόνα. Το Temu, όλοι το ξέρουμε, θα προσπαθήσω να τα προχωρήσω λίγο γρήγορα. Δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να μοιράσουμε. Αν κάποιος θέλει την παρουσίαση, ευχαρίστως να τη μοιραστούμε. Ναι, θα τη στείλουμε. Ναι, τελειώνει λίγο και ο χρόνος. Το TikTok Shop αναφέραμε... Πες μας για το Temu, δεν πειράζει. Γεράσιμε, πες μας και για το Temu, γιατί και με την είσοδο στην ελληνική αγορά τώρα. Ναι, το Temu είναι πολύ δυνατό. Εγώ θα πω ότι το νέο τέλος αφορά κυρίως τα φθηνά προϊόντα. Δηλαδή, αν πάμε σε προϊόντα λίγο πιο ακριβά, δεν θα διαφοροποιηθεί τόσο πολύ η επιρροή αυτού του τέλους. Είναι ένα καλό marketplace, έχει ανταγωνισμό. Για μένα είναι ένα marketplace το οποίο πρέπει να είσαι. Δεν χρειάζεται να το κυνηγάς τόσο πολύ. Είναι και μια φιλοσοφία γενικότερα. Σε όσο περισσότερα marketplace υπάρχουμε, τόσο περισσότερο exposure έχουμε στην αγορά. Οπότε τόσο αυξάνουμε τις πιθανότητές μας να πουλήσουμε. Από εκεί και πέρα το πόσο κυνηγάμε το κάθε marketplace έχει να κάνει σχέση με τη στρατηγική και το τι επιλέγουμε εμείς να κάνουμε. Και γι' αυτό αναφέρω και εδώ τώρα ότι έχει να κάνει με τιμή σε ευαίσθητες κατηγορίες και κυρίως πιο φθηνές κατηγορίες που είναι γκατζετάκια, τέτοιου είδους πράγματα. Καλή ώρα θήκες κινητών. Αυτά τα 3 ευρώ μπορεί να διαφοροποιήσουν αρκετά το κόστος. TikTok Shop, το αναφέραμε, πάει πάρα πολύ καλά στο εξωτερικό, πολύ δυνατό κανάλι. Είναι ήδη ενεργό σε Ηνωμένο Βασίλειο, Γερμανία, Γαλλία και Ιταλία. Γαλλία και Ιταλία είναι σε φάση ανοίγματος. Ξεκινάει αντίστοιχα και στην Ελλάδα. Έχουμε πολλούς creator. Οι creator, η αλήθεια είναι ότι επικοινωνούν πάρα πολύ καλά τα brands τις περισσότερες φορές. Δεν έχω πολύ καλή εικόνα το πώς λειτουργεί. Είναι ελάχιστη η εμπειρία μας εδώ, αλλά έχουμε ακούσει τα καλύτερα. Και το θεωρώ κάτι το οποίο σίγουρα κάποιος θα πρέπει να εξετάσει. Το έτσι για τα χειροποίητα προϊόντα υπάρχει κινέζικος ανταγωνισμός, θα το πω αυτό, είναι δεδομένο και υπάρχει και ένα πρόβλημα όσον αφορά τα κόστη αποστολής. Αλλά εδώ μιλάω για τα χειροποίητα γιατί συνήθως τα χειροποίητα έχουν και μια μεγαλύτερη τιμή πώλησης και είναι και προϊόντα τα οποία δεν μπορούν να αποκτήσουν τόσο μεγάλο scalability όσον αφορά τη δυναμική των πωλήσεων. Λόγω του περιορισμού στην παραγωγή. Τώρα, αν δεν υπάρχουν περιορισμοί και είναι κάτι χειροποίητο, καλή ώρα κάποιος θα μπορούσε να μου πει κεριά. Τα κεριά, τα αρωματικά κεριά, θα μπορούσαν να είναι μια εξαίρεση σε αυτές τις κατηγορίες. Εναλλακτικά κοινά, έχει off-site ads, είναι ένα καλό κανάλι γενικότερα για χειροποίητα προϊόντα. Θα μείνω εκεί. Αλλά και για μεταχειρισμένα προϊόντα, το ξέχασα αυτό να το αναφέρω, vintage, προϊόντα 20+ ετών. Αν πουλάει κάποιος κοσμήματα παλιά,
είδη σπιτιού παλιά. Υπάρχει μεγάλο απόθεμα στην Ελλάδα, θέλω να πιστεύω. Και σε επίπεδο μεταπώλησης έχει και εδώ μια ευκαιρία. Λοιπόν, να πάμε τώρα λίγο στις προϋποθέσεις. Εδώ, λοιπόν, να ξεκαθαρίσουμε τι γίνεται. Πρέπει να υπάρχει μια κεντρική διαχείριση αποθέματος σε πραγματικό χρόνο. Η διαχείριση του αποθέματος είναι από τα πιο σημαντικά, θα τολμούσα να πω και το πιο σημαντικό, δεν το λέω όμως, είναι από τα πιο σημαντικά που μπορεί να φέρει τη διαφορά. Υπάρχουν εργαλεία όπως η Base που μπορούμε να διαχειριστούμε τα αποθέματά μας, θα μιλήσουμε στη συνέχεια γι' αυτό, αλλά είναι κρίμα να κάνουμε μια πώληση για ένα προϊόν το οποίο δεν έχουμε, επειδή μόλις το πουλήσαμε σε ένα άλλο κανάλι και να πρέπει να τρέχουμε, να καλύψουμε αυτό το λάθος, να παίρνουμε αρνητικά reviews και να χάνουμε χρόνο και διάθεση για να φτιάξουμε αυτό το λάθος, ενώ θα μπορούσε να λυθεί πάρα πολύ εύκολα με ένα πρόγραμμα όπως η Base. Δεδομένα των προϊόντων που τίτλοι, χαρακτηριστικά, φωτογραφίες, δεν μπορούμε να πάμε να πουλήσουμε σε αγορές εξωτερικού έχοντας μόνο μια φωτογραφία για τα listing μας. Τα listing πρέπει να έχουν τις σωστές φωτογραφίες, πρέπει να έχουν infographics, πρέπει τις πληροφορίες τις οποίες χρειάζεται ο καταναλωτής για να ψωνίσει, για να κάνει convert. Τιμολόγηση. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να ξέρουμε από την αρχή. Αν ένα προϊόν δεν έχει για μένα ένα margin τουλάχιστον της τάξης 25-30%, καλύτερα είναι να αποφευχθεί να τοποθετηθεί. Δεν μιλάω για τα πολύ ακριβά προϊόντα, τα οποία θα δώσουν κάποιο καλό εισόδημα σε κάθε πώληση, έστω και με ένα μικρό ποσοστό. Μιλάω για τα πιο μέσες κατηγορίες και φθηνά προϊόντα. Εδώ πρέπει να υπολογίσουμε τα commission, τα shipping fees, όλα αυτά πρέπει να είναι δεδομένα τα οποία θα ξέρουμε από την αρχή. Και θα πρέπει να τα αναλύσουμε για να δούμε, όπως είπα, και ποια προϊόντα θα επιλέξουμε να τοποθετήσουμε. Logistics, αν χρησιμοποιήσουμε fulfillment centers, καλή ώρα όπως τη CMAG, της Amazon, του Scrooge, τα πράγματα είναι πολύ καλύτερα από πολλές απόψεις. Μας λύνουν τα χέρια, καλύτερη διαχείριση στα αποθέματά μας. Υπάρχει το μειονέκτημα το ότι δεσμεύουμε απόθεμα και δεν μπορούμε να το πουλήσουμε σε άλλα κανάλια, κυρίως στα πιο μικρά marketplace. Στην Amazon έχουμε και το multi-channel fulfillment, που στην ουσία μπορείς να πουλάς και μέσα από το e-shop σου και να φεύγει από τις αποθήκες της Amazon, βέβαια με κάποιο commission πάντα. Διαδικασία επιστροφών. Οι επιστροφές, να ξέρετε, είναι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι. Όσο πιο εύκολες είναι οι επιστροφές από το marketplace, τόσο περισσότερες επιστροφές θα έχετε. Από μένα, η εμπειρία μου είναι ότι σε marketplaces όπως η Amazon, οι επιστροφές μπορεί να είναι και τριπλάσιες ή και τετραπλάσιες από ό,τι είναι στην Ελλάδα. Είναι πολύ μεγάλο, αυτό μην σας τρομάζω, αλλά έχει να κάνει με το τι προϊόν, ποια κατηγορία, και σίγουρα υπάρχουν και αυστηρότερα πλαίσια. Απλά σαν διαδικασία είναι πολύ πιο εύκολη και οι καταναλωτές στο εξωτερικό είναι πολύ πιο γνώριμοι με τη διαδικασία των επιστροφών. Οπότε είναι κάτι που θα πρέπει να λάβετε στα υπόψη σας εξ αρχής. Δεν σημαίνει ότι είναι κάτι αρνητικό για μένα. Είναι κάτι το οποίο ελέγχεται. Το τονίζω, αλλά σίγουρα είναι μια διαδικασία πολύ πιο εύκολη από ό,τι έχει γνωρίσει ο Έλληνας, ο καταναλωτής, που είναι συνηθισμένο στο e-shop που πρέπει να επικοινωνήσει, να υπάρχει αυτή η επικοινωνία, το back and forth κτλ. Που συνήθως και για πιο φθηνά προϊόντα μπορεί να μην μπει καν στη διαδικασία, αλλά θα μείνει με την αρνητική εντύπωση, δεν θα ξαναψωνίσει ποτέ κτλ. Εγγραφή για το one-stop shop είναι περισσότερα λογιστικά θέματα αυτά. Τα κάλυψε λίγο και ο Γιάννης. Αν πουλάτε από ξένη χώρα, δηλαδή έχετε απόθεμα σε ξένη χώρα και φεύγουν αποστολές από αυτή την ξένη χώρα, να ξέρετε ότι πρέπει να έχετε και φορολογικό αριθμό, φορολογικό μητρό και να κάνετε εκδηλώσεις ΦΠΑ σε αυτή τη χώρα. Ο λογιστής σας θα σας τα πει καλύτερα, αλλά αν έχετε απορίες, μπορούμε να βοηθήσουμε σε ένα αρχικό και βασικό επίπεδο. Και γενικότερα να υπάρχει ένα ενιαίο σύστημα διαχείρισης, αυτό για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό, που να συνδέει το κάθε νέο κανάλι στην υπάρχουσα λειτουργία της επιχείρησης. Που σίγουρα θα πρέπει να αλλάξουν και κάποια πραγματάκια, αλλά είναι καλό γιατί στην ουσία μεγαλώνει η επιχείρηση, αυξάνονται οι πωλήσεις και λογικά με τον καιρό θα αυξηθούν και τα κέρδη. Εδώ αναλύουμε λίγο τα commissions. Είναι διαφορετικά όπως βλέπετε ένα marketplace. Καλή ώρα εδώ το Edge έχει 6,5% ένα transaction, συναλλαγή, συν 0,17 ένα listing.
Το eMAG 4,5 με 11 στο home, το Amazon καλή ώρα εδώ είναι στο 15%. Διαφορετικές δυναμικές, διαφορετικές τιμολογήσεις, όλα αυτά όμως, το ξαναλέω, είναι κάτι το οποίο δεν κρύβονται, τα ξέρουμε από την αρχή, μπορούν να μπουν στην τιμολογιακή πολιτική και στην τοποθέτηση του κάθε προϊόντος πριν αυτή καν γίνει. Να τα ξέρουμε με ένα σωστό business plan, με ένα go-to-market plan, ποια προϊόντα, ποια είναι τα margin μας, τι απαιτείται για να φτάσω τις πωλήσεις που βλέπω από τους ανταγωνιστές. Πώς μπορεί να μας βοηθήσει η Base. Τα προσπερνάω λίγο εδώ γιατί τα είπαμε και λίγο πριν, αλλά ευχαρίστως να τα μοιραστούμε μαζί σας όποιος τα θέλει. Γλιτώνουμε χρόνο. Είναι ένας αυτόματος συγχρονισμός προϊόντων χρησιμοποιώντας την Base, να διαχειριστούμε τα αποθέματά μας, τις τιμές μας, να δούμε πού έχουμε τα σωστά margin, να δούμε όλα τα fees, να έχουμε ένα κεντρικό σημείο για το κάθε marketplace το οποίο θα τοποθετηθούμε, ακόμα και αν αυτά είναι 2 marketplaces, να ξέρετε ότι από τη στιγμή που αρχίζει και κάνει scale η πώληση, θα σας χρειαστεί. Ακόμα και στο ένα marketplace, θα έλεγα, είναι πολύ καλό να υπάρχει ένα κεντρικό σύστημα διαχείρισης των παραγγελιών και της αποθήκης σας. Ξαναλέω, είναι κρίμα να ακυρώνετε παραγγελίες επειδή δεν έγινε σωστή διαχείριση, ενώ ήδη υπήρχε λύση. Διαχείριση των παραγγελιών, των αποστολών, γίνονται όλα πάρα πολύ απλά, η τιμολόγηση γίνεται πάρα πολύ απλή, λύνουν τα χέρια των λογιστών σας, σας λύνουν και σας γλιτώνουν χρόνο και σας δίνουν ηρεμία, θα έλεγα, πάνω απ' όλα, ειδικά στη σημερινή εποχή που τρέχουμε όλοι δεξιά και αριστερά και οι μέρες μας είναι ατελείωτες. Υποστηρίζω όλα τα fulfillment, πολύ βασικό και αυτό, και το fulfillment by Amazon και από το eMAG και από το Scrooge και από το Zalando. Υπάρχει πάρα πολύ καλή υποστήριξη από την Base και στην ουσία για ποιον είναι, για αυτούς που θέλουν, όπως είπαμε, να επεκταθούν πάνω από 2 marketplace. Εγώ θα τολμήσω να πω και για ένα, αν δεν υπάρχει το σωστό διαχειριστικό, ακόμα και σε ένα μπορεί να κάνει πολύ μεγάλη διαφορά, και σε e-shop τα οποία έχουν αυξανόμενο όγκο παραγγελιών και θέλουν να μεγαλώσουν και να κάνουν το scale τους. Και σε brands τα οποία θέλουν μια καθαρή απόδοση, να βλέπουν τι γίνεται, να αναλύουν τα δεδομένα και να προχωράνε στην ανάπτυξη της εταιρείας τους, αντί να κάθονται να λύνουν προβλήματα τα οποία ήδη υπήρχαν λύσεις πριν καν αυτά δημιουργηθούν. Αυτά από εμάς. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βλέπω κάποιες ερωτήσεις, αλλά δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε. Μπορούμε να απαντήσουμε, γιατί βλέπουμε ότι υπάρχει κόσμος μέσα, λόγω ώρας δεν έχουν βγει, είμαστε εντάξει. Μπορούμε έτσι να δώσουμε άλλα 5 λεπτά να απαντήσουμε σε κάποιες ερωτήσεις ή κάποιο σχόλιο, όπως και πριν με το Scrooge, δηλαδή έτσι. Γιατί... Πρέπει να μας γράψουν ή μπορούν να σηκώσουν χέρι να μιλήσουν? Όχι, πρέπει να μας γράψουν. Ωραία. Οπότε μας γράφετε από κάτω τις ερωτήσεις σας. Ευχαριστούμε, Τζέρι. Ευχαριστώ και εγώ. Ωραία, θα ξεκινήσω με κάποιες που ήδη βλέπω. Βλέπω το eMAG για τη Βουλγαρία και Ουγγαρία και τα λοιπά να λαμβάνει το ίδιο την διανομή όπως και τις αποστολές. Έχουν απαντηθεί. Οκ. Έχουν απαντηθεί γενικότερα. Είδα και ένα σχόλιο από τον Χρήστο. Αν κάποιος έχει δουλέψει με την Demo ομάδα, είτε και με το Trendyol, να σας πούμε ότι έχουμε πολύ στενή συνεργασία, καθώς τώρα ανοίγουν το ελληνικό market, οπότε ό,τι χρειαστείτε μπορούμε να σας βοηθήσουμε και να σας φέρουμε σε επαφή. Στο Temu υπάρχει και ελληνόφωνη ομάδα κιόλας. Αυτό ήθελα να προσθέσω. Και γενικότερα είναι πάρα πολύ εξυπηρετική και στο Temu και στο Trendyol. Έχει πάρα πολύ καλή εξυπηρέτηση. Να ξέρετε, η εξυπηρέτηση πελατών δεν είναι καλή στην Amazon. Μάλιστα, φέτος το γύρισε και τελείωσε το AI. Οπότε τα first και second level customer service είναι τελείως αυτόματα και είναι δύσκολο να βρεις κάποιον να σε εξυπηρετήσει, και αυτός που θα βρεις δεν θα μιλάει ούτε καλά αγγλικά, ούτε καθαρά αγγλικά, και πολλές φορές δεν θα σε βοηθήσει, οπότε παίρνει πάρα πολύ χρόνο το να μιλήσεις με το customer service. Είναι ένα από τα μεγάλα μειονεκτήματα αυτό της Amazon. Ωραία, είναι κάποιες ερωτήσεις για την Base. Καλό θα είναι να τις απαντήσει η Καλυψό αυτές. Ναι, αρχικά να σας πω ότι θα κάνουμε ένα follow-up με email, θα λάβετε τις παρουσιάσεις. Θα ανέβει και
βιντεοσκοπημένο, γιατί αυτή τη στιγμή το κάνουμε record, από τη στιγμή που δεν φαίνεστε κι εσείς. Εμείς έχουμε όλοι συμφωνήσει. Ναι, πρόλαβε απάντηση η Αθηνά για τιμολόγηση μέσω της Base. Γίνεται και με τους δύο τρόπους, είτε από δικό σας σύστημα, είτε μέσω της Base. Δεν βλέπω κι εγώ κάτι άλλο τώρα. Είχαμε και ερώτηση απλά να σου πω ότι είχαν ξεκινήσει και αυτοί έτσι με τηλέφωνα και email. Όσο μεγαλώνει ο όγκος, αναγκάζονται να βάζουν διαδικασίες. Υπάρχει όμως τρόπος και πάλι να μιλήσεις. Επίσης, για τα margins είδα πριν κάποιες ερωτήσεις. Γενικότερα η Base, συγγνώμη, μιλάω για την Base, αλλά υπάρχει όντως και μπορεί να βοηθήσει αυτό το feature που έχει. Υπάρχει ένα AI feature μέσα, το Repricer, που μπορεί να παρακολουθεί σε ένα marketplace και τις τιμές του ανταγωνισμού σε ένα προϊόν, όταν μιλάμε για προϊόντα που είναι ίδια, οπότε και με κάποια rules που βάζει ο seller, μπορεί να θέσει και κατώτατη τιμή, να μην κατεβαίνει, ώστε να μην υπάρχει ζημιά. Και να προσθέσω εδώ πάνω ότι αυτά τα repricer, όπως τις Base, βοηθάνε πάρα πολύ και αλγοριθμικά, γιατί τα marketplaces στο εξωτερικό λειτουργούν με GTIN barcodes, τα οποία σημαίνει ότι υπάρχει ένα μοναδικό listing συνήθως ανά προϊόν και συγκρίνονται οι τιμές στα εκάστοτε buy box. Οπότε είναι καλό, αν είναι κάποιος reseller, όπως είπε η Καλυψό, και υπάρχει ήδη το προϊόν, να έχει ένα τέτοιο τύπου εργαλείο, και η Base το προσφέρει, είναι μέσα, οπότε δεν έχετε και το έξτρα κόστος αν χρησιμοποιείτε την Base. Γιατί εργαλείο στο εργαλείο, να ξέρετε, μαζεύετε και το κόστος, και είναι σημαντικό και αυτό. Το λέμε και εμείς ως service providers, πληρώνουμε αρκετά λεφτά σε εργαλεία. Να απαντήσω και στον Γιώργο που ρωτάει 25 με 30% profit margin. Αυτό αφορά κυρίως τους brand owners, δεν αφορά τους resellers. Οι resellers παίζουν με διαφορετικά margin. Γιατί μιλάμε ότι δεν χρειάζεται να χτίσετε τόσο πολύ το brand awareness εκεί πέρα. Εκτός αν είναι κάποιος reseller ο οποίος έχει αναλάβει στην ουσία να είναι αντιπρόσωπος ενός brand σε κάποια συγκεκριμένη χώρα, που θα δουλέψει και σε ένα τέτοιο επίπεδο. Τέλεια. Ναι, μπορείτε να μου στείλετε, σας έχω γράψει στο email μου, μπορείτε να μου στείλετε ό,τι απορία έχετε. Θα λάβετε και από μένα email αύριο με τις παρουσιάσεις, έτσι, ένα mini survey και κάποια προτινόμενα ίσως θέματα για επόμενα webinars. Γιάννη, αν έχουν τελειώσει οι ερωτήσεις, ναι, φυσικά, κύριε Κιουζέλη, συγγνώμη για τον τονισμό, να δούμε έτσι λίγο να μας πεις λίγο για τα polls, να δούμε αν ανοίξεις εσύ, εγώ δηλαδή, αυτό είναι που με καίει εμένα. Έτσι, για να κλείσουμε. Ωραία, πάμε λοιπόν να δούμε εδώ τα polls. Το πρώτο poll, ποιο είναι σήμερα το μεγαλύτερο εμπόδιο για multi-channel. Είναι σχεδόν οι τρεις απαντήσεις είναι ταυτόχρονα, με marketplace know-how, marketing pressure και διαχείριση stock έχουν σχεδόν τους ίδιους ψήφους. Και πιο κάτω, έλλειψη χρόνου και logistics. Ποιο marketplace ενδιαφέρει περισσότερο? Πρώτο με 38% το Scrooge, 19% η Amazon, 13% Trendyol και η Mag, Allegro και πιο κάτω Temu και τελευταίο το Zalando. Πουλάτε ήδη σε marketplace το 50% ναι ενεργά, το 18% ναι αλλά περιορισμένα, 29% όχι ακόμα και 4% το εξετάζουμε για το 26%. Οκ, ενδιαφέρον. Γενικότερα, οπότε κέρδισα. Ναι, κέρδισε ο Γιάννης. Λυπάμαι, ελπίζω στο επόμενο κερδίσω εγώ. Μας δίνετε έτσι και, χωρίς να το ξέρετε, έτσι και ένα feedback, μια κατεύθυνση για τα επόμενα topics, για τα webinars. Βλέπω πως υπάρχει ανησυχία και για τις προμήθειες και για το περιθώριο κέρδους. Πολύ σημαντικό η διαχείριση stock και παραγγελιών, γιατί επηρεάζει και την εμπειρία πελάτη, που έχουμε δει τελικά ότι η εμπειρία πελάτη είναι που θα δημιουργήσει πιστούς καταναλωτές και θα επιστρέψουν στο να ψωνίσουν από το δικό μας e-shop. Οπότε νομίζω, αν δεν υπάρχουν άλλες ερωτήσεις, 2 λεπτάκια. Βλέπω πως πληκτρολογούν. 1 λεπτό, να δούμε αν είναι ερώτηση, αλλιώς μπορούμε να κλείσουμε. Να προσθέσω κι εγώ κάτι τελευταίο. Είναι, γιατί όλοι βλέπω ότι πάνω από 50% έχουν ήδη ενεργά e-shop. Να ξέρετε ότι είναι πολλά πράγματα τα οποία είναι δύσκολο να μετρηθούν.
η παρουσία έχοντας ένα e-shop, κάνοντας Meta Ads, Google Ads, είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά και η παρουσία σε πολλαπλά marketplaces μπορεί να σας δώσει ένα τρομερό incrementality για να μεγαλώσετε τις επιχειρήσεις σας, να αυξήσετε την κερδοφορία σας και να διαφοροποιηθείτε με τον ανταγωνισμό και να είστε πιο μπροστά από τον ανταγωνισμό. Πολλοί από τους πελάτες μας λέγανε μακάρι να είχα τοποθετηθεί 5 χρόνια πριν. Εγώ θα πω ότι ποτέ δεν είναι αργά και the sooner the better. Όσο πιο γρήγορα πάρετε την απόφαση, έστω και σε ένα marketplace να τοποθετηθείτε, ακόμα και αν αυτό είναι μόνο το Scrooge, για μένα είναι μια πολύ καλή απόφαση για να μεγαλώσετε. Αν μείνετε μόνο στο e-shop, δεν θα μπορέσετε να κάνετε αυτό το incrementality το οποίο θα μπορέσει να σας δώσει κάποιο marketplace. Ακριβώς. Πριν απαντήσεις στην ερώτηση που μας γράψαν τώρα, Τζέρ, που νομίζω εσύ είσαι ο ειδικός για να απαντήσεις, να σας πω, όπως και από τη δική μας εμπειρία με τα ξένα και πολύ μεγάλα marketplace, έναντι του Scrooge δηλαδή, και όσα έρχονται τώρα στην Ελλάδα, έχουν και ευνοϊκότερους όρους για τους sellers που θα μπουν, τους Έλληνες sellers που θα μπουν. Οπότε, ίσως είναι και αυτό μια πολύ καλή ευκαιρία και να το εξετάσουμε και να την εκμεταλλευτείτε. Τζέρι, ποια είναι η γνώμη των ειδικών σχετικά με τα own brand και σε ποια marketplaces είναι το ιδανικότερο να μπουν? Εξαρτάται την κατηγορία πάντα του κάθε brand και πώς είναι στημένο το κάθε brand. Για μας πάντα λαμβάνουμε και κάποια βασικά στοιχεία. Έχουμε δουλέψει με πολλά brand τα οποία έχουν φανταστικά προϊόντα, αλλά στην ουσία δεν έχουν branding. Τώρα η ερώτηση είναι από ένα brand που έχει GPS tracking systems, οπότε μιλάμε για τεχνολογία. Τεχνολογία. Το eMag, το Trendyol θα μπορούσαν να μπουν, σίγουρα το Amazon. Υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και σίγουρα υπάρχουν ανάλογα με το κάθε brand και διαφοροποιήσεις και σίγουρα και το branding το ίδιο κάνει τη διαφοροποίηση. Για μένα σίγουρα θα είναι αυτά τα οποία ανέφερα. Υπάρχουν αρκετά, και το Scrooge φυσικά, δηλαδή πολλοί αγοράζουν προϊόντα τεχνολογίας από το Scrooge, εγώ μόλις παράγγειλα ένα, οπότε γιατί όχι. Για μένα είναι πολύ βασικό οι μηχανισμοί που έχουν το κάθε marketplaces να προμοτάρει νέα brand. Καλή ώρα το Scrooge έχει content creators, το Amazon έχει content creators, έχουν storefronts, έχουν πράγματα τα οποία σε βοηθά. Τα storefronts είναι σαν ένα mini website μέσα στο marketplace, το οποίο εκεί είναι μόνο του brand, δεν υπάρχει ανταγωνισμός. Γιατί το listing καλή ώρα στο Amazon έχεις και προωθημένες τοποθετήσεις από ανταγωνιστές. Οπότε εξαρτάται πάντα το κάθε marketplace και την κατηγορία, αλλά υπάρχουν πολύ καλές ευκαιρίες και πολύ δυνατά εργαλεία για ανάπτυξη own brand. Επίσης, επόμενη ερώτηση. Μας προτείνετε να επενδύσουμε σε χώρους εγκαταστάσεις μας για άτομα τα οποία θα ασχοληθούν μόνο με content για το TikTok Shop που συζητήσαμε και νωρίτερα? Εξαρτάται για μένα το να είναι σαν crowdfunding, κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή το να είσαι content creator, είναι καλό να έχεις έναν άνθρωπο ο οποίος κάνει content in-house, αλλά είναι πάντα κάτι διαφορετικό το να έχεις content creators τους οποίους συνεργάζεσαι ή προωθούν το brand σου. Γιατί είναι σαν να διαφημίζεις από ένα σημείο μόνο. Ενώ με πολλούς content creators διαφημίζεις από πολλά σημεία. Οπότε αποκτάς μεγαλύτερο incrementality, μεγαλύτερο exposure. Αν μπορείτε να το κάνετε, εγώ δεν θα εστιάσω στο άτομο το οποίο κάνει content μόνο για το TikTok, να κάνει content, να έχετε content, να υπάρχει καλή παρουσίαση εκεί πέρα έξω. Φωτογραφίες, listings, SEO, AI, GEO, όλα αυτά μετράνε και κάνουν διαφορές. Και από το κομμάτι το δικό μου επίσης, από καθαρά marketing σκοπιά και διαφορετικοί content creators και σε διαφορετικές τοποθεσίες αυξάνουν και το credibility, γιατί φαίνεται ότι δεν είναι στο payroll, ένας employee που κάνει content creation, είναι διαφορετικοί άνθρωποι που εμπιστεύονται το προϊόν είτε τα προϊόντα μας. Νομίζω έχουμε ένα λεπτάκι για μια τελευταία ερώτηση. Κάποιος έγραφε, ο Ιωάννης από ό,τι είδα, αλλά μάλλον δεν θέλει να μας το γράψει. Δίνω ένα λεπτό, γιατί σταμάτησε, δεν ξέρω. Το πήρε πίσω.
Το πήρε πίσω, εντάξει. Όχι. Να το πάλι. Για να δούμε. Αγωνία για αυτή την τελευταία ερώτηση. Θέλω πάντως, μέχρι να μας στείλει ο Ιωάννης την ερώτηση, τώρα και ο Τζόρτζ γράφει, τέλεια. Και η Αθηνά, ωραία. Θέλω και εγώ να σας ευχαριστήσω με τη σειρά μου, Γιάννη, Τζέρι, Ιωάννα, πάρα πολύ για το χρόνο σας και τα πολύ χρήσιμα insights που μας δώσατε, αλλά και όλους εσάς που μας αφιερώσατε το χρόνο σας και μπήκατε. Γιάννη, πιστεύεις το TikTok Shop θα χτυπήσει το Scrooge? Όχι. Τώρα, Γιώργο, γιατί αυτή η ερώτηση? Είπαμε να κλείσουμε σε 1 λεπτό. Λοιπόν, η σύντομη απάντηση είναι ότι είναι κάτι τελείως διαφορετικό το ένα με το άλλο. Δηλαδή, το TikTok Shop έχει μια λογική όπου υπάρχουν creators οι οποίοι παρουσιάζουν live τα προϊόντα, κάτι σαν το telemarketing που έχουμε στο μυαλό μας, και μέσα από εκεί έχουν προϊόντα. Το Scrooge έχει ήδη το δικό του πρόγραμμα των creators, το οποίο υπάρχει μέσα στην πλατφόρμα, που υπάρχουν άνθρωποι που δείχνουν τα προϊόντα κτλ. Και μπορείτε να το βρείτε άμα περιηγηθείτε την πλατφόρμα του Scrooge. Αλλά δεν πιστεύω, δεν είναι καθόλου το ίδιο πράγμα. Στην αρχή, αν κρίνουμε τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες, στην αρχή θα έχει έτσι λίγο απόμακροι, θα είμαστε λίγο απόμακροι σαν καταναλωτές, γιατί μας φαίνεται πάρα πολύ ξένο αυτό το πράγμα. Δηλαδή, σκεφτείτε ότι όταν το πρώτο πείραμα εντός, ας πούμε, Ευρώπης ήταν στο UK, όπου σχεδόν το κάνανε cancel το project, γιατί ο κόσμος στην αρχή δεν το αγάπησε, και στην πορεία ο κόσμος άρχισε να το χρησιμοποιεί πάρα πολύ. Όσο θα αυξάνονται τα καταστήματα τα οποία μπαίνουν μέσα σε αυτό το πρόγραμμα και όσο αυξάνονται οι creators οι οποίοι θα ασχοληθούν με το κομμάτι είτε σε επίπεδο affiliate είτε σε επίπεδο απευθείας συνεργασιών με τα καταστήματα, τόσο θα ανεβαίνει. Κλείνοντας, να σας πω ότι έχω δει με τα μάτια μου στην Κίνα υπάρχουν ολόκληρα, σκεφτείτε σαν στούντιο, όπου το κάθε στούντιο είναι μέσα στο στούντιο είναι χωρισμένο σε δωμάτια, το κάθε δωμάτιο είναι ένα κανάλι, ας πούμε ένα κανάλι για sneakers, ένα κανάλι για γυναικεία μόδα, ένα κανάλι για τεχνολογία, και υπάρχει μέσα ένας παρουσιαστής, ο οποίος έχει μπροστά του καμιά 30-40 κινητά για να παίζει σε διαφορετικά μέσα, γιατί εκεί έχουν τα δικά τους τα κανάλια, τέλος πάντων, και μέσα από εκεί παρουσιάζει συνεχώς προϊόντα. Και αυτά παίζουν 24 ώρες το 24ωρο. Δηλαδή, είναι μέσα στην κουλτούρα τους, όπως περπατάμε και βλέπουμε βιτρίνες, αυτοί να μπαίνουν μέσα στο TikTok το βράδυ ή στο WeChat που έχουν και να παρακολουθούν. Το TikTok αυτή τη στιγμή είναι μέσα στην πεντάδα παγκόσμια των marketplaces, νομίζω είναι το τρίτο, αν θυμάμαι καλά τα νούμερα. Είναι σίγουρα πάντως μέσα στην πεντάδα, χωρίς καν να έχει μπει σε όλη την Ευρώπη. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι περιμένουμε να φέρει πολύ σημαντικό impact και θα δούμε και πώς θα απασχοληθεί και το Scrooge. Το Scrooge, για να κλείσω και σε αυτό το κομμάτι, ήδη επενδύει στο fast, επειδή κάποια στιγμή το ανέφερε και ο Τζέρι, επενδύει στις fast αποστολές, same day delivery για Αττική. Θα ανακοινωθεί το επόμενο διάστημα και αναμένουμε να δούμε και μετά τι άλλα θα κάνει. Και λέγοντας αυτό, για να μην ξαναζωπυρώσουμε την συζήτηση με το Scrooge και δεν φύγουμε ποτέ από εδώ. Τώρα προκαλείς σε μένα, αλλά δεν. Να πούμε ένα ευχαριστούμε και το κρατάμε για το επόμενο. Για το επόμενο, ναι. Να πω σε όλους ότι το email που έγραψα να είναι το δικό μου και στείλτε μου ό,τι θέλετε. Θα λάβετε και από εμένα αύριο ένα email. Και θα σας φέρω εγώ σε επαφή ανάλογα το request του καθενός με το κατάλληλο άτομο από την ομάδα μας. Έτσι. Ναι, μεν είμαστε ξένη εταιρεία, είμαστε σε 20 χώρες, αλλά υπάρχει ελληνόφωνη ομάδα, οπότε μην ανησυχείτε και γι' αυτό. Καταλαβαίνουμε απόλυτα τις ανησυχίες, τους προβληματισμούς σας και έχουμε όλοι τον ίδιο στόχο. Σας ευχαριστούμε εμείς πάρα πολύ και εύχομαι με αυτό που ήταν ένα πολύ ωραίο και ευχάριστο webinar, νομίζω για όλους μας, έφυγε λίγο από τα κλασικά, τα πιο βαρετά, θα τολμήσω να πω, να είναι ένα πολύ δυνατό ξεκίνημα για τη σειρά webinars που θα ακολουθήσουν. Ευχαριστούμε εμείς, ευχαριστούμε σε όλους. Γιάννη, Τζέρι, Ιωάννα,